Η επόμενη διήγηση είναι Ανδρέου Μοναχού Αγιορείτου, γεροντικό του Αγίου Όρους. Α έως Β, Αθήνε, 1980. Το διαβολικό όνομα. Το Άγιο Όρος στην καλύβη του Αγίου Ιωαννικίου της Κουτλουμουσιανής Κήτης του Αγίου Παντελεήμονος ζούσε ο Γεροϊωσήφ, που πέθανε το 1995. Μία μέρα ο γέροντας θέλησε να αλλάξει ένα σάπιο σανίδι του πατώματος της καλύβης του. Αφού έβγαλε το σάπιο και πήρε με ακρίβεια τα μέτρα, έκοψε το σανίδι και πήγε να το τοποθετήσει. Όταν όμως το έβαλε στη θέση του, είδε πως ήταν μεγαλύτερο. Το πήρε τότε, έκοψε το περίσσευμα και πήγε τότε να το ξανατοποθετήσει. Διαπίστωσε τώρα πως ήταν μικρότερο από όσο έπρεπε. Ο Πάτερ Ιωσήφ ήταν μαραγκός στο επάγγελμα. Πήγε για δεύτερη φορά τα μέτρα με πολλή ακρίβεια, έκοψε με προσοχή για άλλο σανίδι και πήγε να το βάλει στη θέση του. Αλλά τι παράδοξο, το σανίδι πάλι περίσσευε. Το έκοψε και ετοιμάστηκε να το καρφώσει. Είδε όμως ότι το είχε κόψει μικρότερο. Το ίδιο έκανε άλλες 2 φορές, ώσπου πια αγανάκτησε και αναφώνησε με θυμό. «Άι στο διάβολο, τι έχεις διάβολε, τι να σου κάνω για να ταιριάξεις. 4 φορές σε μέτρησα και σε έκοψα. Τώρα τι διάβολο έχεις και δεν ταιριάζεις?» Ο ταλέπορος μοναχός, αντί να πει την ευχή και να ζητήσει την θεία βοήθεια, προτίμησε να ονοματίσει τον διάβολο που δεν άργησε να έρθει. Αυτός κάτι τέτοιες ευκαιρίες ζητάει. Παρουσιάστηκε λοιπόν μπροστά του με όλη την αγριοπή του μορφή και του φώναξε. «Με φώναξες, γέροντα? Τι συμβαίνει, θέλεις τίποτα? Ήρθα να σε βοηθήσω». Ο Πάτερ Ιωσήφ σταυροκοπήθηκε τρομαγμένος, παρατήρησε το σανίδι και έτρεξε στο πνευματικό να εξομολογηθεί. Από τότε ο Γεροϊωσήφ δεν μπόρεσε να συνέλθει. Του έμεινε ο φόβος και μια αφηρημάδα σαν αντισμυστία από το σατανά. Είναι γεγονός ότι ο διάβολος βάζει τον άνθρωπο να θυμώσει και πάνω στο θυμό του να βρίσει και να βλαστημίσει. Το διαβολικό όνομα δεν πρέπει να το προφέρουμε ούτε για αστείο. Έχω δαιμόνια εγώ. Ρακοβαλή Αθανασίου, ο Πάτερ Παΐσιος μου είπε. Θεσσαλονίκη, 1997. Κάποτε ο γέροντας Παΐσιος, 2 νεοφώτιστοι πρώην μουσουλμάνοι, ο Απόστολος και ο Σταύρος και ο Αθανάσιος πήγαν με το αυτοκίνητο του τελευταίου σε ένα μουσουλμανικό χωριό της Θράκης. Εκεί έμεινε κάποια γνωστή του Σταύρου που ήταν άρρωστη. Η πρώτη κουβέντα που είπε η γυναίκα στο γέροντα όταν τον είδε ήταν «Έχω δαιμόνια εγώ». Ο γέροντας, ο Αποστόλης και η γυναίκα έμειναν μόνοι σε ένα δωμάτιο. Ο κύριος Ρακοβαλής έπαιζε απ' έξω με τα παιδιά. Σε 20 λεπτά περίπου η γυναίκα βγήκε φανερά αλλαγμένη. «Κατάλαβες τίποτα? Ένιωσες κάποια μυρωδιά?» ρώτησε αργότερα ο Αποστόλης τον κύριο Ρακοβαλή. «Όχι», απάντησε εκείνος. «Τι έγινε?» Εκεί που τη σταύρωνε ο γέροντας, άρχισε να βγάζει μια βρώμα από το στόμα της. Ο γέροντας πισωπάτησε και είπε «Βλέπεις, Αποστόλη, βλέπεις?» «Εγώ νιώθα μια ανυπόφορη μυρωδιά». Ξαφνικά η γυναίκα άρχισε να λέει στα δαιμόνια που είχε μέσα της «Όχι, μη φεύγεις». Ο γέροντας φώναξε «Πες της να τον διώξει, διώξ' τον, καλή μου, διώξ' τον», της είπα στα τουρκικά. Τότε εκείνη άρχισε να λέει «Φύγε, σατανά, φύγε». Το είπε 6-7 φορές και το πονηρό πνεύμα πραγματικά έφυγε. Η γυναίκα ηρέμησε. «Τώρα είμαι καλά», είπε. Έφυγε το σφίξιμο, το βάρος που με πλάκωνε την ψυχή. Φίλησε το χέρι του γέροντα με ευγνωμοσύνη. Η γυναίκα εκείνη, όπως έμαθε αργότερα ο κύριος Ρακοβαλής, ήταν φανατική μουσουλμάνα. Πήγαινε και καθάριζε τον τεκέ των Δερβίσιδων. Μια φορά, όταν ήταν μόνη της στον τεκέ, της παρουσιάστηκε δαίμονας και την έβαλε να σκάψει εδώ και εκεί για να βρει χρήματα. Έσκαψε σε διάφορα σημεία, αλλά δεν βρήκε τίποτα. «Αν θέλεις να βρεις τα χρήματα, πρέπει να μου δώσεις το παιδί σου», της είπε. «Όχι, δεν σου το δίνω». Τότε δεν θα τα βρεις». «Ας μην τα βρω, το παιδί μου δεν σου το δίνω». «Τότε θα σου κάνω κακό», την προειδοποίησε. Και πραγματικά, λίγο αργότερα το παιδί της αρρώστησε και το πήγαν στο νοσοκομείο. Εκεί της παρουσιάστηκε πάλι ο δαίμονας με ανθρώπινη μορφή ζητώντας το παιδί. Και επειδή αρνιόταν, την έσφιξε στο στήθος. Αυτόματα ένιωσε ένα βάρος να την πλακώνει και την καρδιά της να σφίγγεται. Από το συναίσθημα αυτό απλώθηκε μετά σε όλο της το σώμα. Από τότε δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Ούτε συναναστροφές είχε με άλλους, γιατί χωρίς να το θέλει μάλλον με όλους τους ανθρώπους. Ο Σταύρος τη λυπήθηκε και της υποσχέθηκε ότι θα έφερνε τον γέροντα Παΐσιο για να τη θεραπεύσει. Ένα χρόνο έμεινε κλεισμένη στο σπίτι περιμένοντας τον γέροντα, που τελικά τη λύτρωσε από το δαιμόνιο. Αρνήθηκε τον Θεό.
Η επόμενη διήγηση βρίσκεται στο «Ο Στάρετς Ιωνάς του Κιέβου», έκδοση σταυροπηγιακής και συνοδικής Ιεράς Μονής Αγίου Σημειών του Νεοθεολόγου, Κάλαμος 1998. Στα τέλη του 19ου ο Ρώσος K.X. Σκουλ, αφού πέθανε από πνευμονία και έμεινε νεκρός για 36 ώρες, επανήλθε στη ζωή και στη συνέχεια, συγκλονισμένος από την εμπειρία του, έγινε μοναχός. Το απίστευτο και όμως αληθινό αυτό γεγονός του προορισμού χωρισμού της ψυχής του από το σώμα, στη διάρκεια του οποίου συνάντησε τα τελώνια, δημοσιεύτηκε στις αρχές του 20ου αιώνα στο περιοδικό Μοσκλόβιε Βεντομόστι, χρονικά δηλαδή της Μόσχας. Όταν λοιπόν ο Ιξκουλ άφησε την τελευταία του πνοή στο νοσοκομείο, ένιωσε να βγαίνει από το σώμα του, που παρέμεινε άψυχο και ακίνητο πάνω στο κρεβάτι. Τότε είδε καθαρά δύο αγγέλους να πλησιάζουν και να τον παίρνουν μαζί τους. Αισθάνθηκε ότι τον έπιασαν από το χέρι και τον έβγαλαν στον δρόμο, περνώντας κατευθείαν μέσα από τον τοίχο του δωματίου. Έξω βράδιαζε και ψιλοχιόνιζε, διηγόταν αργότερα. Το έβλεπα, αλλά δεν αισθανόμουν το κρύο. Αρχίσαμε γρήγορα να ανεβαίνουμε ψηλά. Όσο πιο ψηλά ανεβαίναμε, τόσο μεγαλύτερος χώρος ανοιγόταν μπροστά στα μάτια μου. Στο τέλος ο χώρος πήρε τόσο μεγάλες διαστάσεις που με κυρίεψε φόβος από τη συναίσθηση της διαμηνότητάς μου μπροστά σε αυτή την ατέλειωτη έρημο. Η αντίληψη του χρόνου έσβησε εντελώς στο νου μου. Δεν ξέρω πόση ώρα ανεβαίναμε ψηλά. Ξαφνικά ακούστηκε κάποιος θόρυβος. Με κραυγές και γέλια άρχισε να μας πλησιάζει γρήγορα ένα πλήθος απέσιων όντων. Δαίμονες, σκέφτηκα. Το κατάλαβα μάλιστα πάρα πολύ γρήγορα και με έπιασε κάτι σαν δρόμος που μέχρι τότε μου ήταν άγνωστος. Δαίμονες. Φαντάζομαι πως θα ειρωνευόμουν και θα γελούσα αν κάποιες λίγες μέρες ή ακόμα και λίγες ώρες νωρίτερα μου έλεγε ότι πιστεύει στην ύπαρξή τους και ότι είδε με τα μάτια του τους δαίμονες. Ως μορφωμένος άνθρωπος με την ονομασία δαίμονας εννοούσα τις κακές συνήθειες και τα πάθη του ανθρώπου. Γι' αυτό και η λέξη δαίμονας δεν ήταν παρά για μένα ένας όρος που δηλώνει κάποια αφηρημένη έννοια. Και ξαφνικά αυτή η αφηρημένη έννοια παρουσιάστηκε μπροστά μου σαν ζωντανό πρόσωπο. Αφού μας περικύκλωσαν από όλες τις πλευρές οι δαίμονες, φώναζαν και απαιτούσαν από τους αγγέλους να με παραδώσουν σε αυτούς. Προσπαθούσαν με κάθε τρόπο να με αρπάξουν από τα χέρια τους, αλλά δεν τολμούσαν να το κάνουν. Τις αισχρές κραυγές και τα ουρλιαχτά που έβγαζαν, ξεχώριζα κάποιες λέξεις, μερικές φορές και ολόκληρες φράσεις. «Είναι δικός μας, αρνήθηκε τον Θεό», φώναξαν στο τέλος όλοι με μια φωνή και ταυτόχρονα όρμησαν πάνω μου. Πάγωσα από τον φόβο μου. «Είναι ψέμα, αυτό δεν είναι αλήθεια», ήθελα να τους απαντήσω, μα η γλώσσα μου ήταν δεμένη. Με έναν τρόπο ακατανόητο θυμήθηκα ξαφνικά ένα ασήμαντο περιστατικό που συνέβη πάρα πολύ παλιά και που το είχα ξεχάσει. Θυμήθηκα πως τον καιρό που ακόμα πήγαινε στο σχολείο, μια μέρα μαζευτήκαμε στο σπίτι ενός φίλου μας και κουβεντιάζοντας για τα διάφορα θέματα σχολικά και προβλήματα, περάσαμε σε σοβαρότερα θέματα. Κάναμε συχνά τέτοιου είδους συζητήσεις μεταξύ μας. Γενικά δεν μου άρεσαν. Δεν μου αρέσουν οι εφημερινές έννοιες, είπε ένας φίλος μου, και ιδιαίτερα σε αυτή την περίπτωση. Μπορώ να πιστέψω σε κάποια δύναμη που δεν είναι ακόμα γνωστή στην επιστήμη. Δηλαδή, μπορώ να αποδεχτώ την ύπαρξή της ακόμα και στην περίπτωση που δεν βλέπω συγκεκριμένες εκδηλώσεις της. Επειδή η δύναμη αυτή μπορεί να είναι πολύ λεπτή, είναι ενεργή μαζί με κάποιους άλλες δυνάμεις και γι' αυτό δύσκολα θα γίνει αντιληπτή. Αλλά για να πιστεύω στο Θεό ως ένα προσωπικό, ενώ πουθενά δεν βλέπω τις εκδηλώσεις του, αυτό για μένα είναι ανοησία. Μου λένε πίστευε. Αλλά γιατί πρέπει να πιστέψω στο Θεό αν χωρίς καμία διαφορά μπορώ να πιστεύω ότι ο Θεός δεν υπάρχει? Σωστά το λέω? Μήπως λοιπόν αυτός δεν υπάρχει? Εσύ τι λες? Με ρώτησε. Μπορεί και να μην υπάρχει, είχα πει τότε εγώ. Η αλήθεια είναι ότι η απάντησή μου εκείνη δεν ήταν ειλικρινής, γιατί πίστευα στο Θεό. Ωστόσο έστω και φαινομενικά τον είχα αρνηθεί. Και τότε οι δαίμονες, τα τελώνια, με κατηγορούσαν γι' αυτό, ζητώντας να παραδοθώ στα χέρια τους. Τότε από την τρομαγμένη μου ψυχή βγήκε μια ολόθερμη προσευχή προς την Παναγία. Μόλις είπα τα λόγια, το όνομά της, μας σκέπασε μια λευκή ομίχλη, που άρχισε αργότερα να περικυκλώνει την απέσια αυτή στρατιά των δαιμόνων. Σε λίγο την έκρυψε ολότελα από τα μάτια μου. Για πολλή ώρα όμως άκουγα φωνές και τα ουρλιαχτιά τους, και καθώς οι φωνές γινόταν όλο και πιο αδύναμες, κατάλαβα πως οι δαίμονες έμειναν πίσω. Η αναζήτηση της αλήθειας. Από την διήγηση του Φαρασιώτη Διονυσίου. Το βιβλίο «Ο Γκουρού ο Νέος και ο Γέροντας Παΐσιος», Θεσσαλονίκη 2001. Η ακόλουθη
και οι επόμενοι περιέχονται στο βιβλίο του σύγχρονου Θεσσαλονικιού φυσικού Διονυσίου Φαρασιώτη, ο οποίος ύστερα από περιπετειώδη νεανική περιπλάνηση στα σκοτάδια, στα σκοτεινά μονοπάτια του κουρισμού, αναζήτησε την αλήθεια στην Ορθοδοξία με τη βοήθεια του μεγαριστού γέροντα Παϊσίου του Αγιορείτη. Άλλα αποσπάσματα αυτούσια ή συντετμημένα από το ίδιο βιβλίο ακολουθούν στο τέλος του τρίτου και του τετάρτου κεφαλαίου. Στην εφηβεία μου είχα πολλές ερωτήσεις και απορίες για τον κόσμο που με περιβάλλει και για τον εαυτό μου. Η πρωταρχική ερώτηση που από την απάντηση της εξαρτιόμουν όλες οι απαντήσεις στην αλυσίδα των ερωτήσεων μου ήταν: υπάρχει ή δεν υπάρχει Θεός? Προβληματιζόμουν, διάβαζα βιβλία, συζητούσα με όποιους φίλους μου μπορούσα, μα άκρη δεν έβγαζα. Ως φοιτητής στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης επισκέφτηκα για πρώτη φορά το Άγιο Όρος, όπου γνώρισα τον Πάτερ Παΐσιο. Πρέπει να ήταν φθινόπωρο του 1982. Είχα ήδη αρκετές γνώσεις γύρω από τη γιόγκα και το διαλογισμό. Ο γέροντας με εντυπωσίασε πολύ, ήταν τόσο καλός, τόσο γλυκός. Συζητούσαμε διάφορα. Μέσα σε λίγα λεπτά είχαμε έρθει πολύ κοντά ψυχικά. Ένιωθα μεγάλη χαρά, οικειότητα και εμπιστοσύνη. Αργότερα όμως γύρισα στη Θεσσαλονίκη και συνέχισα να ζω όπως πρώτα. Πρακτικά η ζωή μου δεν άλλαξε σε τίποτα. Είχα όμως προβληματιστεί. Σε κάμποσο καιρό βρέθηκα και πάλι στο Άγιο Όρος, εντυπωσιασμένος από το βιβλίο του γέροντα Παΐσιου. Πήρα να διαβάσω ένα βιβλίο που είχε γράψει, το βίο του πατέρα Αρσένιο από τα φάρασα της Καπαδοκίας. Κλείστηκα σε ένα κελί της Μονής Κοτλουμουσίου και αφοσιώθηκα στη μελέτη. Διάβαζα και εντυπωσιαζόμουν. Ρε παιδί μου, σκεφτόμουν, δεν έχουν μόνο γιόγκι δυνάμεις. Και τούτος εδώ ο παπάς πρέπει να είναι μεγάλος γιόγκι, σκεφτόμουν. Ενώ είχα διαβάσει προηγουμένως διάφορα ινδουιστικά βιβλία για τη ζωή κάποιων μεγάλων γιόγκι, πρώτη φορά διάβαζα για κάποιον χριστιανό Άγιο. Απορούσα, ώστε υπάρχουν και στην Ελλάδα και στο χριστιανισμό τόσο πολύ εξελιγμένοι πνευματικά άνθρωποι. Τότε δεν ήμουν σε θέση να ξεχωρίσω τη μεγάλη διαφορά που υπάρχει ανάμεσα σε έναν Ορθόδοξο Άγιο και σε έναν Ινδουιστή γκουρού, μου φαίνονταν το ίδιο. Συνέχισα το διάβασμα με όλο το και περισσότερο θαυμασμό από την Αγία Ζωή του Πάτερ Αρσένιο. Ξαφνικά άρχισα να ακούω κρότους μέσα στο δωμάτιο, σαν να έσκαγαν μερικά δυναμητάκια στον αέρα. Πετάχτηκα έκπληκτος και κοίταζα με ανησυχία και απορία γύρω μου. Δεν μπορούσα να εντοπίσω τίποτα. Οι κρότοι συνεχίστηκαν μπροστά μου στο πρόσωπό μου, δηλαδή στο αυτί μου. Πάνω κάτω, δεξιά, αριστερά. Μέρα μεσημέρι κοιτούσα σαν χαζός γύρω μου. Έφυγα από το δωμάτιο και πήγα στο μονοπάτι για το κελί του Παΐσιου. Γέροντα, Παΐσιε, το και το μου συμβαίνει, του είπα ανήσυχος. Γέλασε. Μη φοβάσαι. Το ταγκαλάκι, δηλαδή ο δαίμονας, σε πειράζει. Είδε την ωφέλεια που είχε η ψυχή σου από το βιβλίο και προσπάθησε να σε σταματήσει. Μην ανησυχείς, δεν είναι τίποτα. Με σταύρωσε και με διώξε ήρεμο. Λες να υπάρχει διάβολος στα αλήθεια, όπως μου λέει ο γέροντας, αναρωτιόμουν στον δρόμο. Φυσικά δεν είχα δεχτεί την εξήγηση που μου έδωσε. Διάβολος στον 20ο αιώνα, δεν το χωρούσε το μυαλό μου. Δεν το σήκωνε η κουλτούρα μου, η μόρφωσή μου, η ιδεολογία μου. Μου φαίνονταν πολύ τραβηγμένο. Από την άλλη μεριά όμως, τι ήταν εκείνο που έγινε? Αμηχανία, απορία. Κάποια άλλη φορά βρισκόμουν πάλι στο κουτλουμούσι. Μόνο στο δωμάτιο διάβαζα. Ξαφνικά μου ήρθε η επιθυμία να προσευχηθώ. Ας δοκιμάσω και το χριστιανικό τρόπο, σκέφτηκα. Να δω τι διαφορά έχει η προσευχή από τον διαλογισμό. Να το νιώσω στην πράξη. Βέβαια δεν ήξερα πώς προσεύχονται. Γνώριζα αρκετά για τον διαλογισμό, αλλά τίποτα για την προσευχή. Απλώς θα γονατίσω και θα μιλήσω στον Χριστό, σκέφτηκα. Άλλωστε ο Χριστός είναι καλός. Είτε μεγάλος γιόγκι ήταν, είτε οτιδήποτε άλλο. Σίγουρα είναι καλός. Δεν έχω να φοβάμαι τίποτα από αυτόν. Σηκώθηκα από το κρεβάτι και γονάτισα. Μα μόλις ακούμπησα τα γόνατα στο πάτωμα, άκουσα κάτι άγρια ουρλιακτά έξω από το παράθυρο. Πετάχτηκα φοβισμένος. Κοίταξα αμέσως έξω. Μεσημέρι, ζέστη, δεν κυκλοφορούσε τίποτα σε μεγάλη απόσταση. Ακόμα όμως άκουγα τα ουρλιακτά. Τα έχασα. Άσε, πού πάω να μπλέξω, σκέφτηκα. Μου έφυγε κάθε διάθεση για προσευχή. Μόλις είχα δει μια απειλή από κάτι πολύ άγριο και δυνατό. Πάλευα στο σκοτάδι, στα τυφλά, με κάτι άγνωστο. Πήγα να κάνω ένα μικρό βήμα σε κάποιον πνευματικό χώρο και μου έκλεισαν κατάμουτρα την πόρτα. Δεν ήμουν καθόλου ευπρόσδεκτος. Όμως μέτρωγε μέσα μου. Τι ήταν αυτό πάλι? Δεν μπορούσα να το αγνοήσω. Είχε συμβεί. Σε μερικές μέρες πήγα πάλι στον Πάτερ Παΐσιο, γέροντα έτσι και έτσι. Με κοίταξε με πολύ αγάπη. Μου έπιασε το χέρι, με κοίταξε κατάματα. Μολονότι ντρεπόμουνα, τον κοίταξα κι εγώ. Ήμουνα πολύ χαρούμενος, ένιωθα το ενδιαφέρον του για μένα. Μη φοβάσαι, οι δαίμονες είναι. Πάνε να σε φοβήσουν για να μην πάρεις τον καλό δρόμο. Δεν επιτρέπει ο Θεός να κάνουν κακό. Τους έχει δεμένους.
Αυτά τα σκυλιά μπορούν, μη φοβάσαι. Κοντά στο γέροντα δεν φοβόμουν, γενικά δεν φοβόμουν. Ίσως από άγνοια του κινδύνου, ίσως από επιπολαιότητα. Πέρασε το γεγονός και συμπέρασμα δεν έβγαλα τελικά. Γενικά δεν φοβόμουν. Το γέροντα τον συμπαθούσα πολύ, μα τα λόγια του δεν τα πίστευα όλα, δεν χωρούσαν μέσα μου. Ήμουνα μετέωρος. Βρισκόμουν στη Μονή Σταυρονικήτα κάποια άλλη στιγμή. Ένα πολύ όμορφο παραθαλάσσιο μοναστηράκι. Είχε βραδιάσει και πήγα στο μικρό δωμάτιο που έμενα. Έπεσα να κοιμηθώ. Δεν θα είχα κοιμηθεί πολλές ώρες όταν ξύπνησα ανήσυχος. Κάτι με πλάκωνε στο στήθος. Κάποιος είχε μπει μέσα στο δωμάτιο και με πίεζε στο στήθος μου. Άνοιξα τα μάτια φοβισμένος. Δεν έβλεπα παρά μόνο τα έπιπλα. Ωστόσο νιώθα την δυνατή παρουσία που με πίεζε αφόρητα. Χριστέ μου, δεν αντέχω άλλο. Βγάλε τον έξω από εδώ, είπα μέσα μου. Αμέσως αισθάνθηκα να αδειάζει το δωμάτιο από αυτή τη βαριά παρουσία. Πήγε και στάθηκε έξω από την πόρτα του δωματίου απειλητικά. Δεν τόλμησα να κοιμηθώ. Κάποιος ήταν έξω από την πόρτα μου συνέχεια. Όταν ξημέρωσε πια μπόρεσα και κοιμήθηκα λίγο. Την άλλη μέρα πήγα να δω τον γέροντα Παΐσιο. 2,5 ώρες ποδαρόδρομο. Του είπα τι είχε συμβεί. Κάτσε να σου φέρω ένα πιστόλι, μου είπε γελώντας. Μπαίνει στο κελί του και μου φέρνει ένα μικρό κομποσκινάκι. 33. Δηλαδή με 33 κόμπους, όσα τα χρόνια του Χριστού και ένα σταυρό. Ξέρεις, αυτό πετάει πνευματικές σφαίρες. Κάθε φορά που λες την ευχή, Κύριε Σου Χριστέ, ελέησόν με, είναι σαν να πυροβολείς στο διάβολο και δεν σε πλησιάζει. Πάρτο να το έχεις για άμυνα. Ξαναγύρισα στη Μονή Σταυρονικήτα που με φιλοξενούσε. Ένα βράδυ ξαναφάνηκε ο νυχτερινός επισκέπτης. Αυτή τη φορά όμως είχα και το πιστόλι του Πάτερ Παϊσίου. Μόλις ένιωθα την παρουσία του, πυροβόλησα. Κύριε Σου Χριστέ, ελέησόν με. Αμέσως τραβήχθηκε μακριά μου. Συνέχισα να λέω την ευχή. Πήρα θάρρος και άρχισα να τον κυνηγάω. Προχώρησα προς το μέρος του. Μόλις όμως πλησίασα κοντά του, ένιωσα την παγερή δύναμή του και κοντοστάθηκα. Ήταν πολύ πιο δυνατός από μένα. Όρμησε κατά πάνω μου, τον πυροβολούσα κατάπαυστα. Κύριε Σου Χριστέ, ελέησόν με. Τράπηκε σε φυγή, λες και τον έκαιγαν τα λόγια της ευχής. Η ευχή, το όνομα του Χριστού, είχε τη δύναμη όχι εγώ. Εμένα μπορούσε να με λιώσει στο χέρι του σαν κουνούπι. Ξαφνικά μεταμορφώθηκε αστείος, κοντός σαν άνος. Χοντρός, με ένα ζαρίκι στο κεφάλι. Άρχισε να κάνει αστεία και να με πλησιάζει σιγά σιγά σαν για παιχνίδι. Ξαφνιάστηκα. Πήγα να γελάσω, μόλις όμως με πλησίασε αρκετά η ψυχή μου ένιωσε την απειλή και την κακία του. Ξανάρχισα την ευχή. Έφυγε τρέχοντας από κοντά μου. Τελικά δεν μπόρεσε να μου κάνει τίποτα. Εκείνο το βράδυ με τη δύναμη του Χριστού έτρεψα σε φυγή το δαιμόνιο και το κράτησα μακριά μου. Είχα κερδίσει μία μάχη. Το στοιχειωμένο κελί. Η διήγηση αυτή βρίσκεται στο βιβλίο του Χρυσοστόμου Επισκόπου Ροδοστόλου, Πόθος και Χάρις στον Άθωνα, Άγιο Όρος 2000. Υπάρχει στο Άγιο Όρος ένα ιβηρίδικο κελί, ο Άγιος Αθανάσιος, ανάμεσα στη Μονίκου του Μουσείου και στη σκήτη των Ιβύρων, που ονομάζεται στοιχειωμένο, γιατί ήταν κατοικήριο δαιμόνων. Πώς όμως έγινε? Να τη διηγούνται σχετικά οι γεροντάδες της περιοχής. Κάποτε εγκαταστάθηκε σε αυτό το κελί κάποιος που κανείς δεν γνωρίζει τίποτα για την προέλευσή του, την κουρά του και την χειροτονία του. Σύντομα έβγαλε φήμη ησυχαστή μοναχού και έμπειρου πνευματικού. Αποδείχθηκε όμως ότι δεν ήταν παρά ένας μεγάλος μάγος και αδίστακτος εγκληματίας. Η πραγματική του ιδιότητα αποκαλύφθηκε όταν δύο μοναχοί πήγαν να εξομολογηθούν σε αυτόν. Μπήκε ο ένας, ενώ ο άλλος περίμενε σε κάποια απόσταση, ώσπου έρθει η σειρά του. Περνούσαν όμως οι ώρες και ο πρώτος δεν έβγαινε. Ανησυχούσε ο δεύτερος και χτύπησε την πόρτα. Άνοιξε ο πνευματικός, αλλά είχε τόση αγριάδα το πρόσωπό του που έκανε τον μοναχό να τρομάξει. Ωστόσο ρώτησε απορριμμένος: «Τόσες ώρες και δεν τελειώσατε ακόμα με τον αδελφό?» «Ήρθαμε από μακριά και θα βραδιάσουμε ώσπου να επιστρέψουμε». «Ποιον αδελφό?» ρώτησε εκείνος. «Δεν ήρθε κανείς ως τώρα, εκτός από εσένα. Έλα, παίρνα μέσα». Έφρυξε ο μοναχός. Και αντί να μπει, άρχισε να τρέχει με όλη τη δύναμη προς τις καριές. Ύστερα από καταγγελία του στην Ιερά Επιστασία, ο μάγος συνελήφθη. Τότε αποκαλύφθηκαν η ιδιότητά του και ο σκοπός της παραμονής του στο Άγιο Όρος. Όσο για τον μοναχό που πήγε να εξομολογηθεί, τον είχε σκοτώσει και τον είχε θάψει στο δάσος της περιοχής. Το κελί ελευθερώθηκε από τον μάγο, αλλά έμεινε έρημο για δεκαετίες.
Φαίνεται πως οι δαίμονες είχαν αποκτήσει εξουσία από μαύρη και τώρα ενοχλούσαν τους περαστικούς με διάφορους πειρασμούς. Ο πρώτος που τόλμησε να κατοικήσει στο στοιχειωμένο πια κελί ήταν ο Διακογιάννης. Το 1935 διορίστηκε ψάλτης στο πρωτάτο από την επιστασία για την καλυφωνία και τη μουσική του κατάρτιση. Θέλησε λοιπόν να εγκατασταθεί κάπου κοντά στις Καριές. Θα σε συμβούλευα, Διάκο, του πρότεινε ο Παπαθεοδόσιος, γέροντας του κελιού της Αγίας Άννης, να πάρεις το κελί του Αγίου Αθανασίου. Έχει σίγουρο εισόδημα, τα φουντούκια και η μεγάλη καλλιεργήσιμη περιοχή. Ο Διακογιάννης πίστηκε στα λόγια του και άρχισε να μετακομίσει στο κελί. Τότε ο Πάτερ Θεοδόσιος τον προετοίμασε για το επίμαχο θέμα. Θα πρέπει να ξέρεις, Διάκο, πως σε αυτό το κελί συμβαίνουν παράξενα πράγματα. Ακούγονται θόρυβοι και ομιλίες, χωρίς να διακρίνονται πρόσωπα. Εσύ όμως δεν φοβάσαι κάτι τέτοια. Αλλά κι αν σου συμβεί τέτοια, αν σου συμβεί τίποτα, κάνε το σταυρό σου, ζήτησε την θεϊκή βοήθεια και όλα θα γίνουν καπνός. Παραμύθια θα είναι, γέροντα, γνωμάτευσε ο Διακογιάννης. Δεν είμαι δά και μωρό παιδί να τρομάξω και να το βάλω στα πόδια. Σύντομα ο νέος ένικος εγκαταστάθηκε στο στοιχειωμένο κελί μαζί με τον υποτακτικό του. Μια από τις πρώτες κιόλας μέρες άρχισαν τα προβλήματα. Γέροντα, του γκρινιάζει ο υποτακτικός, δυσκολεύομαι να κοιμηθώ. Κάθε τόσο σαν να ακούω κάποιους να μουρμουρίζουν από τα διπλανά κελιά και από το ταβάνι. Δεν είναι τίποτα, του καθησύχασε εκείνος. Να κάνεις την προσευχή σου και να μη φοβάσαι, κουτζαμάντρας. Αν όμως, γέροντα, είναι δαίμονες, και τι με αυτό? Στο όρος ήρθαμε για να πολεμήσουμε εναντίον των παθών και των δαιμόνων. Και δαίμονες να είναι, εσύ να τους περιφρονείς. Κοίτα τη δουλειά σου και άσου να μουρμουρίζουν. Έναν δειλινό κατάκοποι από τη δουλειά κάθισαν να δειπνήσουν με το φως της λάμπας. Στη μέση όμως του φαγητού ακούνε ομιλίες στο ταβάνι, πάνω ακριβώς από τα κεφάλια τους. Χλώμιασε ο υποτακτικός, αλλά και του γέροντα λιώθηκε η όψη, γιατί τώρα άρχισε και αυτός να καταλαβαίνει. «Ποιος είναι?» φώναξε δυνατά. «Να κατέβουμε να σας κάνουμε παρέα», ακούστηκε μια φωνή από πάνω. Τώρα ο δόκιμος άρχισε να τρέμει, ενώ ο γέροντας έμεινε άναυδος. Έκαναν και οι δύο το σταυρό τους. Ακολούθησε σιωπή και μηχανία. «Πάμε να φύγουμε, δεν είναι για ζωή και προκοπή εδώ μέσα». Μόλις πήραν τα ράσα και δρασκέλισαν την πόρτα, ακούστηκαν ακράτητα δαιμονικά γέλια στο ταβάνι. Νυχτιάτικα χτύπησαν την πόρτα του Πάτερ Θεού. Ο Πίτρος τους δέχτηκε και άκουσε το πάθημά τους. Πήγε κάτι να τους πει, να τους ενθαρρύνει, να τους μεταπίσει. Θέλησε να τους συνοδέψει ο ίδιος και να μείνει μαζί τους, στην ανάγκη για κάμποσο καιρό. Ο Διακογιάννης όμως ήταν ανένδοτος. Έδειξε μάλιστα και τον υποτακτικό του, που δεν είχε συνέλθει ακόμα από την τρομάρα. Το γεγονός μαθεύτηκε σε όλη την περιοχή. Κάποιος μοναχός, φίλος του Διακογιάννη, ο Γρηγόριος, έσπευσε να τον συναντήσει και να τον περιποιηθεί. «Βρε, δεν τρέπεσαι αν τρακράς 2 μέτρα, να πιστεύεις σε παραμύθια, να το βάλεις στα πόδια σαν λαγός και να πας να κρυφτείς στου παππού Θεοδόση τα ράσα?» Του είπε και άλλα προσβλητικά και ταπεινωτικά. Ο Διάκος όμως, αφού τα άκουσε όλα, με προθυμία δήλωσε: «Στο κελί δεν ξαναγυρίζω. Τον κατέληψα ρουστικά. Θα ψάξω για αλλού. Όσο για τα παραμύθια, αν σου βαστάει, πήγαινε να μείνεις εκεί τη νύχτα και έλα να τα ξαναπούμε». Ο Πάτερ Γρηγόριος, 1987, γέροντας του κελιού του Αγίου Βολδελαά, δεν μπορούσε να το χανέψει πως ο Διακογιάννης, που διακρινόταν για το ανάστημα, το φρόνημα και την ανδρεία του, καταλήφθηκε από δαιμονοφοβία. Ο ίδιος ήταν από τους ελάχιστους εκείνους αγιορείτες που δεν πίστευαν καθόλου σε δαιμονικές εμφανίσεις και περιγελούσαν όσους ασχολούνταν με τέτοιες ιστορίες, μέχρι που την έπαθε κι αυτός. Μετά την συνομιλία του με τον Διακογιάννη, κατέβηκε ένα απόγευμα στο ιδιόκτητο του Αρσανά, πιο πέρα από τον πύργο της Καλλιάργας, για ψάρεμα. Ήταν θαλασσινός από την Ιερισσό και γνώρισε καλά την τέχνη. Κατά το ηλιοβασίλεμα ανοίχτηκε με τη βάρκα του στο ψαρότοπο και άρχισε να ρίχνει τα δίχτυα. Ήταν κατοκοδιάθετος από όσα είχαν προηγηθεί, μα τώρα που προσθέθηκαν και τα παιχνίδια του καιρού, περίεργο μουρμούρισε. Αν ήταν του Μελτεμίου, έπρεπε τέτοια ώρα να είχε καλμάρι. Λες να μου είχε βγάλει κανέναν τρελομαΐστρο. Γύρισε λοιπόν στον Αρσανά, έδεσε πρόχειρα τον κάβο και τίμασε κάτι για να δειπνήσει. Στο μεταξύ η απορία του βγήκε αληθινή. Σηκώθηκε αέρας και η θάλασσα άρχισε να αγριεύει. Αν είχε παρέα θα παρέμεινε να μαζέψει τα δίχτυα, αλλά τώρα μόνος του δεν μπορούσε. Κατέβηκε να διπλωδέσει τη βάρκα για να μην χτυπάει στο μουράγιο. Ενώ βάδιζε προς τα εκεί, άκουσε κάποιον να το φωνάζει με το όνομά του.
Πάτερ Γρηγόρη, παραξενεύτηκε του και ξαφνικά είδε κάποιον μέσα από τη θάλασσα που προσπαθούσε με άπλωτες να έρθει προς το μέρος του. Γνωστός θα είναι, σηκωψιθύρισε. Αλλά τόση τρέλα? Και πώς βρέθηκε τέτοια ώρα με τέτοιο καιρό στη θάλασσα? Έμεναν ακόμα 20 έως 30 μέτρα για να φτάσει. Τότε ο Γερογρηγόριος δεν άντεξε. «Ποιος είσαι?» του φώναξε. «Της γειτονιάς», απάντησε ο κολυμβητής. Και αμέσως σταμάτησε να κολυμπάει και άρχισε να αναδύεται μέσα από το κύμα κατάμαυρος γιγαντόσωμος άσχημος. Είχε κέρατα στο κεφάλι και κουνούσε το χέρι του με χαιρετισμό. «Παναγιά μου», ξεφώνησε ο Γερογρηγόριος κάνοντας το σταυρό του. Για πρώτη φορά στη ζωή του ένιωσε σφίξιμο στην καρδιά και τρέμουλο στα γόνατα. Στο άκουσμα του ονόματος της Παναγίας, ο εξώποδο της γειτονιάς βούτυξε στη θάλασσα και εξαφανίστηκε. Όσο για τον άφοβο Γερογρηγόριο, μόλις συνήλθε από την τρομάρα του, παράτησε βάρκες και δίχτυα και κλειδώθηκε στον Αρσανά. Εκεί μέσα άρχισε μετανοούμενος για όσα δεν πίστευε και περιγελούσε να απαγγείλει με δάκρυα τους χαιρετισμούς της Θεοτόκου. Πάλι και πάλι μέχρι το πρωί. Ύστερα ανέβηκε στο κελί και τα περιέγραψε όλα αυτά στη συνοδεία του και στους γείτονες. Πήγε μάλιστα και ζήτησε συγγνώμη από τον Διακογιάννη για τα προσβλητικά λόγια που του είχε πει. Μια χρονιά η Μονή των Ιβύρων, στην οποία ανήκει το στοιχειωμένο κελί, διόρισε επιστάτη για τη συγκομιδή των φουντουκιών το μοναχό Παρθένιο. Ως επιστάτης έπρεπε να παραμείνει ολόκληρο δίμηνο στο στοιχειωμένο κελί, ώσπου να μαζέψουν οι εργάτες όλα τα φουντούκια του τεράστιου κοινού λεπτοκαρεώνα και να τα μεταφέρουν στο δοχείο της Μονής. Ο Πάτερ Παρθένιος το 1965 ως άνθρωπος είχε και τα ελαττώματά του. Ήταν αγριοπός στην όψη αλλά και στη γλώσσα. Είχε όμως δύο μεγάλα προτερήματα, πίστη στο Θεό και αφοβία προς τους δαίμονες, που φάνηκαν και από όσα είπε στην γεροντία της Μονής και από όσα έπραξε στο στοιχειωμένο κελί. Οι γεροντάδες μου, ξέρω που με στέλνετε, αλλά θα κάνω υπακοή αφού είναι ανάγκη της Μονής και απόφασή σας. Θα μπορούσα βέβαια να κοιμάμαι έξω από το στοιχειωμένο, όπως οι εργάτες, αφού οι πειρασμοί των δεμένων συμβαίνουν μόνο τη νύχτα. Δεν είναι όμως σωστό, καλόγερος άνθρωπος, να εξαπλώνω μαζί με τους κοσμικούς τους δαίμονες. Και ξέρετε γιατί? Γιατί με προστατεύει η Πορταΐτισσα και με σπλαχνίζεται ο Χριστός, που περιμένει αν όχι τη διόρθωση, τουλάχιστον τη μετάνοιά μου. Ο γέροντάς μου με δίδαξε πως αν δεν δώσει άδεια ο Θεός, είναι ανίκανοι οι δαίμονες να με βλάψουν. Και το πιστεύω αυτό, γιατί αν είχαν εξουσία, τότε και εδώ στην Ιβύρο θα μπορούσαν να με πειράξουν και να με κατασπαράξουν ακόμα. Βάζω μετάνοια, ζητώ την ευχή σας και ο Θεός βοηθός. Κατσούφιασαν οι εργάτες όταν άκουσαν πως θα τους επιστοτούσε καλόγερος, γιατί θα έπαιρνε τέλος στο κλέψιμό τους. Θα χόρτεναν όμως από τις διηγήσεις και τα αστεία του. Το βράδυ ο Πάτερ Παρθένιος μπήκε στο στοιχειωμένο κελί, έσβησε τη λάμπα και έπεσε να κοιμηθεί. Οι εργάτες τρόμαξαν. Περίμεναν στρώσει κι αυτός κάπου έξω. Ή τρελός είναι ή δεν ξέρει τι γίνεται εκεί μέσα, είπε κάποιος. Δεν έχει καλά που κοιμηθεί και άκουσε τα βήματα στο διάδρομο και στο διπλανό δωμάτιο. Υπέθεσε πως θα ήταν εργάτες. Οι θόρυβοι όμως συνεχίζονταν. Γι' αυτό σηκώθηκε να δει ποιοι ήταν. Άναψε κερί και πήγε στην αυγή στο διάδρομο. Τότε κάποιος που δεν πρόλαβε να τον δει έκανε ένα φου και τον έσβησε. Όρμησε ο Πάτερ Παρθένιος να τον πιάσει, αλλά παραπάτησε και λίγο έλειψε να σοριαστεί στο πάτωμα. Τον πρώτο που θα πιάσω θα τον ξυλοφορτώσω, μουρμούρισε οργισμένος. Ψηλαφιτά έκλεισε τις πόρτες των δωματίων και ασφάλισε την αμπάρα της εξώπορτας. Ήξερε τι έκανε. Αν ήταν εργάτες που μπήκανε για να κλέψουν φουντούκια, θα τους κανόνιζε το πρωί. Αν ήταν στα αλήθεια δαίμονες, θα ήξερε στο εξής με ποιους έχει να κάνει. Το υπόλοιπο της νύχτας κοιμήθηκε ανενόχλητος. «Πάτερ Παρθένιε, πέρασες καλά απόψε?» ρώτησαν το πρωί οι εργάτες. «Ακούστε, παιδιά, αν ξαναμπεί κανείς τη νύχτα στο κελί για να κλέψει, θα τον δέσω και θα τον παραδώσω στην αστυνομία. Και κάποιος από εσάς τολμήξει να παίξει μαζί μου για να με τρομάξει τάχα και να το βάλω στα πόδια, θα το μετανιώσει πικρά». «Τίποτα από αυτά δεν συμβαίνει», διαμαρτυρήθηκαν οι εργάτες. «Μα δεν έχεις ακούσει για το στοιχειωμένο σπίτι ή για τα όσα παθαίνουν από τους σατανάδες εκείνοι που τολμούν να ξενυχτήσουν σε αυτό?» Ο Πάτερ Παρθένιος προτίμησε τη σιωπή. Την άλλη νύχτα έλαβε τα μέτρα του, κλείδωσε όλες τις πόρτες, άναψε το φανάρι θύελλης για να μην μπορούν να του το σβήσουν. Ετοίμασε ένα χοντρό ραβδί και έπεσε να κοιμηθεί.
Η νύχτα είχε προχωρήσει αρκετά όταν ακούστηκαν στο διάδρομο βαριά βήματα. Εγώ έκλεισα με αμπάρα και λουκέτο. Πώς μπήκαν μέσα? Πετάχτηκε από το κρεβάτι, δυνάμωσε τη φλόγα του φαναριού, έσφιξε στο χέρι του το ραβδί και βγήκε στο διάδρομο. Δεν είδε κανέναν. Ένιωσε όμως ένα δυνατό φύσιμα που το έδειξε το φανάρι. Θιέλης, σαν να ήταν το χθεσινό κερί. Η απορία του μεγάλωσε. Μπήκε στο ναό του κελιού και προσευχήθηκε στον Κύριο προσθέτοντας το τέλος. Και δαίμονες να είναι, Χριστέ μου, πάντως εσύ δεν τους δίνεις δικαίωμα να με βλάψουν και σε ευχαριστώ. Φίλησε και την εικόνα της Αγίας Θεοτόκου, παρακαλώντας την, και εσύ Παναγιά μου να είσαι μαζί μου. Το πρωί οι εργάτες δεν μπόρεσαν να μην το ρωτήσουν. Είχες πάλι καμία ανησυχία? Ακούσαμε θορύβους αργά τη νύχτα και είδαμε να ανάβεις φως. Βρε παιδιά, έχω ακούσει κι εγώ αρκετά από αυτά που τα συμβαίνουν μέσα σε αυτό το ρημαδιό. Μα δεν τα πίστεψα ποτέ. Αφού όμως τα χθεσινά δεν ήταν φάρσα δική σας, και αφού τα ίδια συνεχίστηκαν και απόψε, πραγματικά κάτι παράξενο συμβαίνει. Την τρίτη νύχτα οι αόρατοι επισκέπτες έγιναν θρασίτατοι. Τα μεσάνυχτα οι κουβέντες ακούγονταν ακριβώς έξω από την πόρτα του. Σηκώθηκε και έστησε αυτή. Άκουσε καθαρά να προφέρουν το όνομά του. Δεν άντεξε άλλο και φώναξε. Ποιοι είσαστε? Οι νοικοκυρέοι, Πάτερ Παρθένιε. Και τι θέλετε από μένα? Τίποτα, συντροφιά σου κρατάμε. Έκανε αμέσως το σταυρό του, αλλά τους πέταξε και μερικά κοσμητικά επίθετα. Ακούστηκαν γέλια απ' έξω. Αν νομίζετε βρε εσείς, τους αγρίεψε ο Πάτερ Παρθένιος, πως έχετε να κάνετε με τον Διακογιάννη και τον Γερο Γρηγόριο, είστε γελασμένοι. Κάνω υπακουή στη μονή και δεν θα φύγω από εδώ μέχρι να μαζευτούν τα φουντούκια. Πάλι γέλια ακούστηκαν. Αυτή τη φορά θύμωσε για τα καλά. Έκανε να ανοίξει την πόρτα, αλλά η πόρτα δεν άνοιγε. Του φάνηκε πως κάποιος απ' έξω κρατούσε γεράτα το πόμολο και την κρατούσε προς το μέρος του. Όταν κι αυτός το τράβηξε δυνατά, ο απ' έξω επίτηδες την άφησε, απότομα. Οπότε άνοιξε διάπλατα και ο Πάτερ Παρθένιος βρέθηκε ανάσκελα στο πάτωμα. Τώρα τα γέλια στο διάδρομο ακούγονταν ασύγκριτα. Έτσι πέρασε όλες τις νύχτες περίοδου της συγκοδμηδίας ο Πάτερ Παρθένιος μέσα στο στοιχειωμένο κελί. Τα όσα τράβηξε μόνο οι δαίμονες μπορούσαν να τα επινοήσουν. Αλλά από όσα ακούστηκαν οι δαίμονες τότε, από όσα άκουσαν οι δαίμονες, μόνο από τον Πάτερ Παρθένιο μπορούσαν να τα ακούσουν. Στα χρόνια της γερμανικής κατοχής, το 1941 μέχρι το 1944, κάποιος λαϊκός νόντας πήγε στη μονή των Ιβίων και ξενήθηκε για καιρό. Από τον τρόπο που μιλούσε φαινόταν αρκετά σπουδαγμένος από τα λεγόμενά του, όμως μάλλον ελαφρόμυαλος. Αφού κούρασε τους πατέρες με τις αραιολογίες του, η σύναξη με εύσχυμο τρόπο τον απομάκρυνε. Τότε εκείνος ζήτησε να εγκατασταθεί στο στοιχειωμένο κελί χωρίς υποχρέωση μοναχικής δοκιμής. Εμείς σου επιτρέπουμε, συμφώνησαν οι επίτροποι. Έχουμε όμως χρέος να σου πούμε πως θα δυσκολευτείς πολύ, γιατί εκεί συμβαίνουν από δαιμονική ενέργεια πολλά και παράξενα. Τι χάνω γνώση των φημολογουμένων. Πλην πρόκειται ή περί ψευδολογημάτων ή περί οφθαλμαπάτης, απάντησε εκείνος σε άπτευστη καθαρεύουσα όπως πάντα. Έτσι εγκαταστάθηκε ο νόντας στο στοιχειωμένο. Με τη φροντίδα και την αγάπη που του έδειχναν τα κοντινά μοναστήρια για τα κελιά, οι μέρες του περνούσαν μάλλον καλά. Κάποτε όμως ήρθε καιρός να δοκιμάσει και αυτό τα καλά του κελιού του. Μόλις είχε τελειώσει η θεία λειτουργία στο κελί της Αγίας Άννης, ένα κυριακάτικο πρωινό και οι πατέρες ήταν συγκεντρωμένοι στο αρχονταρίκι για το συνηθισμένο κέρασμα. Ξάφνου ένας μοναχός, κοιτάζοντας από το παράθυρο, είδε πυκνό καπνό και κεράστιες φλόγες να βγαίνουν από την πόρτα και τα παράθυρα του στοιχειωμένου. Πάει, το κάψε το κελί ο λειψός. Δεν προλαβαίνουμε να κάνουμε τίποτα, είπε κάποιος. Χτύπησαν αμέσως την καμπάνα για να πάρουν είδηση κι άλλοι και ξεκίνησαν για να γλιτώσουν τουλάχιστον το δάσος. Μερικοί έτρεξαν να σώσουν τον νόντα, πιστεύοντας πως δεν είχε προλάβει να βγει. Ξαφνικά όμως, νάτος μπροστά τους. Το έκαψε στο κελί, αχαήρευτε, τον στόλισε ένας, μολονότι λαγανιασμένος από την τρεχάλα. Ουχή Πάτερ, διαματαιρήθηκε εκείνος. Στραβωμάρα έχεις? Δεν το βλέπεις που λαμπάδιαζε? Οι καπνοί φτάνουν μέχρι τα σύννεφα. Το είδον και άπαξ και δεις πλην πρόκειται περί οφθαλμαπάτης. Στο μεταξύ πλησίασαν κι άλλοι οι πατέρες. Γιατί με χασομεράτε με τούτον, παρατήρησε κάποιος. Εμείς νομίζαμε πως θα έχετε φτάσει. Ειρηνεύετε, πατέρες μου, τους καθησύχασε ο νόντας. Μα την κοπιάζετε και κοιταράτετε, τεστέ. Υπόνει δε ήδη ότι πρόκειται περί οφθαλμαπάτης. Εσύ το βιολί σου τον μάλωσε ο γεροντότερος. Μήπως έβαλε ο διάβολος να μας καθυστερείς και να βρούμε μόνο στάχτες και αποκαηδιά? Έτσι είπε και ξεκίνησε πρώτος. Μα δεν πρόλαβαν πολύ καλά να απομακρυνθούν και ο νόντας έβαλε τις φωνές.
Είδατε πατέρες, πού ο καπνός και φλόγες. Πραγματικά ούτε φλόγες φαίνονταν ούτε καπνός στον ορίζοντα. Συμφώναξαν οι πατέρες απορρίμενοι, κάνοντας το σταυρό τους. Φυσικά το γεγονός δεν ήταν απλή οφθαλμαπάτη, καθώς υποστήριζε ο Νόντας. Ήταν μια ολοφάνερη δαιμονική ενέργεια. Ήταν ένας ακόμα πειρασμός από εκείνους που συνέβαιναν στο στοιχειωμένο κελί, λόγω της κατοχής του από τα πονηρά πνεύματα. Ένα καλοκαίρι, ύστερα από συμφωνία με τη Μονή Ιβύρων, ανέλαβε τη συγκομιδή των φουντουκιών στην περιοχή του στοιχειωμένου η κοινοβιακή σκήτη του Αγίου Ανδρέα. Επιστάτης τοποθετήθηκε ο Πάτερ Λεόντιος. Οι γείτονες του κελιού τον αποκαλούσαν Τάταρο, τόσο για την ρωσική καταγωγή του όσο και για την εντυπωσιακή εμφάνισή του. Φορούσε και αυτός, όπως όλοι οι Ρώσοι, αγιορείτες βαρεές πέτσινες και μέχρι τα γόνατα μπότες, ακόμα και το καλοκαίρι. Από την πρώτη μέρα που πήγε ο Πάτερ Λεόντιος στο στοιχειωμένο, συνάντησε στρατιά ποντικών που κυκλοφορούσαν άφοβα μπροστά του. Μέρα μεσημέρι και λέρωναν τα πάντα. Γι' αυτό έφερε από το Σεράι έναν καλοδρεμένο γάτο. Το Σεράι είναι η σκήτη του Αγίου Ανδρέου. Αφού λοιπόν έφερε το γάτο, μια νύχτα οι γνωστοί θόρυβοι και τα χτυπήματά του χάλασαν τον ύπνο. Σίγουρα έκλεισε το γάτο έξω, μονολόγησε. Ας πάω να το ανοίξω. Μόλις όμως έκανε να σηκωθεί, πάτησε το γάτο που κοιμόταν πλάι στο κρεβάτι του και λίγο έλειψε να τον ξεκυλιάσει. Σε κάμποση ώρα πάλι τα ίδια, θόρυβοι και φασαρία. Σηκώνεται για να εξακριβώσει την αιτία. Μόλις έπιασε τον πόμολο, άκουσε τέτοια οχλοβοή που ξεκουφάθηκε. Έκανε να ανοίξει την πόρτα και τότε έπεσε πάνω του όλη η ντάνα των καμψοξύλων που ήταν στιβαγμένο στο διάδρομο. Ισκουσένιε, που σημαίνει πειρασμέ, αναφώνησε με φόβο και οργή. Κατάφερε βέβαια να ελευθερωθεί από τα ξύλα, αλλά την υπόλοιπη νύχτα την πέρασε στην εκκλησία. Με τη Χαραυγή ξεκίνησε και με την Ανατολή βρέθηκε στη Μονή. Πήγε κατευθείαν στον δίκαιο και του διηγήθηκε το πάθημά του. Γέροντα, απόψε τη νύχτα έπαθα αυτό και αυτό. Δεν ξαναπηγαίνω στο στοιχειωμένο, ας αναλάβει άλλος. Πού είναι η πίστη σου, τον αποπήρε εκείνος. Πού είναι η ευλαβιά σου στον τόπο που αφιερώθηκες. Αν μας πείραζαν οι δαίμονες περισσότερο από το συνηθισμένο, τι έπρεπε να κάνουμε? Να γυρίζουμε εδώ και εκεί στο Άγιο Όρος και τελικά να φύγουμε στον κόσμο, επειδή μόνον εκεί θα μας άφηναν ήσυχους? Μετάνιωσε για τη φοβία του και την απόδρασή του από το στοιχειωμένο. Ξαναβρήκε μάλιστα το θάρρος του όταν άκουσε τον γέροντα να συμπληρώνει. Σήμερα κιόλας μαζί με άλλους ιερείς θα κάνουν λιτανία στον χώρο εκείνο με τίμιο ξύλο και μετά Άγια Λείψανα. Επιπλέον θα έχεις στο κελί μόνιμη συνοδεία από 2 αδελφούς. Πραγματικά πήγαν στο στοιχειωμένο, έκαναν αγιασμό και διάβασαν τους εξορκισμούς. Από τότε ο Πάτερ Λεόντιος και η συνοδεία του άκουγαν σπάνια μερικούς θορύβους και φωνές, όχι όμως μέσα στο κελί πια, αλλά από πολύ μακριά. Ο Άγιος Σπυρίδων με κέρατα. Η διήγηση βρίσκεται στο βιβλίο του Χιερουβίμ Αρχιμανδρίτη Γνάτιος, ο πνευματικός, έκδοση Ιεράς Μονής Παρακλήτου Ροπός Αττικής 2004. Κάποια χειμωνιάτικη νύχτα ένας ερημίτης χτύπησε την πόρτα του Παπαγνάτιου του πνευματικού, που έζησε από το 1827 μέχρι το 1927 στα κατουνάκια του Αγίου Όρους. Η όψη του φανερός ότι ζούσε κάποιο δράμα. Με τρεμάμενη φωνή διηγήθηκε στο πνευματικό μια συγκλονιστική περιπέτεια. Τελειώνοντας, αναστέναξε με ανακούφιση. Δόξα τω Θεώ, με γλίτωσε από του χάρου τα δόντια. Τι θα πάθαινα? Τι του είχε συμβεί? Ας παρακολουθήσουμε την ιστορία του. Γεμάτος φλόγα για τη μοναχική ζωή, βρέθηκε ερημίτης εκεί κοντά στα κατουνάκια. Χωρίς πνευματικό οδηγό, επιδόθηκε σε υπέρμετρο ζήλο στα ασκητικά παλέσματα. Υπολόγισε ότι σύντομα θα ανέβαινε σε ύψη ουσιότητας. Δίχως και ο ίδιος να τον συναισθάνεται, άρχισε να υπερτιμά τις δυνάμεις του και να πολυεμπιστεύεται τον εαυτό του. Μόνος του έβαζε σχετικούς στόχους, μόνος του τους πετύχαινε, όπως νόμιζε, και μόνος του βράβευε τον εαυτό του. Αλλά για να ακριβολογούμε, δεν ήταν μόνος του. Ο εχθρός ο άρχοντας του σκότους τον παρακολουθούσε άγρυπνα, ετοιμάζοντας του το λάκκο της πλάνης. Σε λίγο, όπως λογάριαζε, θα τον έριχνε και μέσα. Η καρδιά του ερημίτη σιγά σιγά και ανεπαίσθητα άρχισε να σκοτίζεται. Όσο περισσότερο σκοτιζόταν, τόσο και πλήθωναν οι λογισμοί της υπερηφάνειας. Και όσο αυξανόταν η υπερηφάνεια, τόσο πιο πυκνό γινόταν το σκοτάδι. Περνούσε ο καιρός και ο ασχητής, ενθουσιασμένος από τις νηστείες της αγρυπνίας και τους άλλους αγώνες του, μονολογούσε. Όπως πηγαίνουν, θα φτάσω στην αρτή του Μεγάλου Αντωνίου. Μόνο απορώ που παρόλη την προκοπή μου δεν αξιώθηκε ακόμα να δω κάποιο όραμα. Δεν άργησε όμως να έρθει και το όραμα. Ένας φωτεινός άγγελος έκανε την εμφάνισή του. Ήρθε να τον επιβεβαιώσει όλα όσα από καιρό στεχαζόταν.
Με τη ζωή σου, του λέει, έχεις ευαρεστήσει τον Χριστό πιο πολύ από κάθε άλλον ασκητή του Αγίου Όρους. Ο άγγελος εξαφανίστηκε αφήνοντάς του να πλέει σε πελάγι μακαριότητας. Η ένωτερη μαρτυρία είχε έρθει. Η πορεία του έκανε και τους ουρανούς να γάλλονται. Αξιώθηκε να απολαύσει και αγγελική πτεσία και που είσαι ακόμα. Ένα βράδυ, όπως το υπολόγιζε, νάτος πάλι ουράνιος άγγελος. Ποιος ξέρει τι χαρμόσυνα μαντά τα φέρνει. Μεγάλη αρετή σου, αδερφέ μου, του λέει. Σου ετοιμάζονται λαμπρά στεφάνια, σε περιμένει μεγάλη δόξα. Αύριο το βράδυ να βρίσκεσαι στην κορυφή του Άθωνα. Εκεί θα έρθει ο Χριστός για να τον προσκυνήσεις. Η χαρά του ασκητή ήταν απερίγραπτη. Τι είχαν να αντικρίσουν αύριο τα μάτια του, δεν έβλεπε την ώρα να χαράξει καινούργια μέρα. Κίνησε επιτέλους για την κορυφή του Άθωνα. Παρά τα χιόνια και την παγωνιά, γιατί ο χειμώνας ήταν δυνατός, αυτός προχωρούσε άνετα, δεν αισθανόταν ούτε κόπο ούτε κρύο. Η συνοδεία του αγγέλου τον θέρμενε. Όσο πλησίαζε προς την κορυφή, τόσο η χαρά και η αγωνία του κορυφώνονταν. Είχε στο μεταξύ σουρπώσει και ξαφνικά ο θέαμα από κόσμο και περίλαμπρο. Τι βλέπουν τα μάτια του, λαμπάδες, φωτοχυσίες, τιμιάματα, ιερείς επισκόπους. Υποδοχή θαυμαστή και το πιο μεγαλόπρεπο, ένας ένδοξος θρόνος όπου βρισκόταν ο βασιλιάς Χριστός, περιτριγισμένος από ζευμάσμιους ιερείς και άλλους αγίους. Ανάμεσα τους ξεχώριζε ο πιο αγαπητός του Άγιο Σπυρίδων. Σε μια στιγμή ακούστηκε η επιβλητική φωνή του βασιλιά: Σπυρίδων, φέρε εδώ τον έκλεκτό σου δούλο να με προσκυνήσει. Και ο Άγιος Σπυρίδων, υπάκουος, με βήμα αργό και ιερόπρεπο, πλησίασε τον εξωτικό μοναχό. Οι στιγμές ήταν κρίσιμες, αν ο ερημίτης προσκύνησε τον Χριστό, ή θα δαιμονιζόταν όπως είχε συμβεί σε άλλες περιπτώσεις, ή θα τσακιζόταν στον κρεμό, γιατί εκεί που φαινόταν να βρίσκεται ο βασιλικός θρόνος υπήρχε ένα φοβερό βάραθρο. Μα ευτυχώς η καρδιά του δυστυχισμένου ασκητή διατηρούσε ακόμα κάποιο χώρο ανοιχτό στο έλεος του Θεού, και το θείο έλεος την τελευταία στιγμή τον έσωσε. Καθώς ο δίθεν Άγιος Σπυρίδων τον πλησίασε, παρτίσσεται στο κεφάλι του δεν φορούσε το συνηθισμένο σκουφάκι, αλλά ένα διαφορετικό σκούφο, ψηλό και μυτερό. Αυτό βέβαια δεν ήταν και τόσο σπουδαίο, κάτι άλλο όμως ήταν φοβερό. Με θεϊκή παραχώρηση αντίκρισε εκεί δυο διαβολικά κέρατα. Την ίδια στιγμή έβγαλε μια σπαρακτική κραυγή. Κύριε Ιησού Χριστέ, Ιε του Θεού, ελέησόν με. Αυτό ήταν όλο. Η μυστηριώδη σαντανική φανταστία διαλύθηκε και ο ασκητής έμεινε μόνος εκεί ψηλά πάνω στον Άθωνα, μέσα στη νύχτα, μέσα στα χιόνια, μέσα στην ερημιά. Αυτή τη δραματική περιπέτεια τη διηγήθηκε στον Παπαϊγνάτιο. Τώρα του είπε πνευματικός: δόξασε το Θεό που σε έσωσε από την κακία του Σατανά. Δεν μπορείς πια να μείνεις μόνος σου σε ερημική καλύβη, να πας να κοινοβιάσεις τη Μονή Διονυσίου που θα έχεις ασφάλεια. Έτσι έκανε και σώθηκε. Ο Επίσκοπος. Η διήγηση βρίσκεται στο βιβλίο Ιωαννικίου Αρχιμανδρίτου του Ησυχαστηρίου Αγίου Γρηγορίου Παλαμά, Κουφάλια, Θεσσαλονίκης, 1991. Στα τέλη του 19ου αιώνα ησύχασε στο Άγιο Όρος ο επίσκοπος της Καρπάθου Νήλος, που κοιμήθη το 1916, και είχε τη συνήθεια μετά την εορτή του Αγίου Αθανασίου της Μεγής της Λαύρας, της 5 Ιουλίου, επισκέπτεται τους γνωστούς τους ερημίτες και ασκητές πατέρας. Ένας από αυτούς ήταν και ο πρώην εσφιγμενίτης Παπαζαχαρίας Μικραγιαννίτης, για τον οποίο κάναμε λόγο και σε προηγούμενο περιστατικό. Το 1914 όμως, κουρασμένος, καθώς ήταν και ηλικιωμένος πια, δεν επισκέπτηκε κανέναν. Μετά την εορτή πήγε αμέσως στην καλύβη του στις Καριές. Αυτή ήταν η ευκαιρία που την εκμεταλλεύτηκε ο διάβολος για να εξαπατήσει τον Παπαζαχαρία. Ήταν καλοκαίρι, 7 Ιουλίου, και ο γέροντας καθόταν στην αυλή της καλύβης του. Ξαφνικά, μια ώρα μετά τα μεσάνυχτα, άκουσε πατήματα και διακρίνει τον επίσκοπο Νήλο να πλησιάζει. Γιατί κάνεις τόσο κόπο, δέσποτα, να επισκεφτείς μέσα στη νύχτα εμένα τον άγριο? Κλέβοντας αυτά, του έβαλε βαθιά μετάνοια. Ο δεσπότης άπλωσε το χέρι του. Ο γιος Ζαχαρίας το φίλησε. Αμέσως όμως έπεσε στη γη σαν νεχρός. Γιατί δεν ήταν ο επίσκοπος Νήλος, αλλά ο ίδιος ο διάβολος. Δίνοντάς του το χέρι για να το φιλήσει, του έδωσε και το χάρισμά του. Την ίδια στιγμή έγινε άφαντος, ενώ ο ταλέπορος ο Ζαχαρίας έμεινε πεσμένος κατά γης, άφωνος και μισοπεθαμένος. Το πρωί τον βρήκε κάποιος μοναχός που ήρθε στο καλύβι και έτρεξε αμέσως στη σκήτη. Κάλεσε ιερείς και άλλους πατέρες, το έκανε φιέλαιο και του διάβασαν τους εξορκισμούς του Μεγάλου Βασιλείου και τον σταύρωσαν, μετά γελίψανε. Ο δαιμονόπληκτος γέροντας άρχισε λίγο να συνέρχεται. Όταν συνήλθε τελείως, ζήτησε κάτι να φάει. Από τότε και σε όλη τη ζωή, συχνά συνήθιζε να λέει: πολλά έγραψα, πολλούς τόπους γύρισα, αλλά στο τέλος με ξεγέλασε ο διάβολος και τον προσκύνησα. Και με ξεγέλασε με θεία παραχώρηση, επειδή είχα μέσα μου κρυμμένο εγωισμό. Θεωρούσα τον εαυτό μου ανώτερο από τους άλλους, έμπειρο και σοφό. Για να ταπεινθώ λοιπόν, του έδωσε ο Κύριος κάθε εξουσία να με πλανήσει. Έπρεπε ο ανώτητος να είχα κάνει το σταυρό μου πριν φιλήσω εκείνο το μυαρό χέρι.
τότε θα έφευγε νικημένος από το ανίκητο όπλο, χωρίς να πάθω κανένα κακό. Τώρα, μετά το πάθημά μου, γνωρίζοντας την ευτέλεια και την αδυναμία μου, δοξάζω τον Πανάγαθο που δεν επέτρεψε να πάθω μεγαλύτερο κακό, και τον παρακαλώ να με συγχωρέσει γιατί. Οι 30 μοναχοί βρίσκεται στο πατερικόν των Σπηλαίων του Κιέβου, εκδόση Ιεράς Μονής Παρακλήτου Οροπός Αττικής, 2005. Ο Όσιος Λαβρέντιος της Ρωσίας τον 11ο αιώνα, του οποίου το τίμιο λείψανο διατηρείται μέχρι σήμερα άφθαρο, στη λάβρα των Σπηλαίων του Κιέβου, είχε ξεκινήσει τη μοναχική του ζωή από τη μονή του Αγίου Δημητρίου. Εκεί έζησε αρκετά χρόνια ως έγκλειστος. Με τη χάρη του Θεού από τους σκληρούς του αγώνες, καθαρίστηκε από τα πάθη και έφτασε σε μεγάλα μέτρα αρετής. Έλαβε μάλιστα από τον Θεό την εξουσία να θεραπεύει αρρώστους και να διώχνει τα πονηρά πνεύματα. Κάποτε έφερα στον Όσιο έναν άνθρωπο από το Κίεβο που βασανιζόταν από τον φοβερό και κατάβληπτο δαιμόνιο. Ήταν τόσο σχρός ότι ο δαιμονισμένος μπορούσε σε στιγμές κρίσεως να ξεριζώσει και να πετάξει μακριά ένα μεγάλο δέντρο, πραγματορθωτο για 10 ρωμαλαίους άντρες. Ο μακάριος Λαβρέντιος από ταπείνωση προφασίστηκε ότι δεν μπορούσε να βγάλει το δαιμόνιο και είπε να οδηγήσουν τον δαιμονισμένο στην μονή των Σπηλαίων. Εκείνος όμως, μόλις το άκουσε, άρχισε να φωνάζει έντρομος: «Πού με στέλνεις? Εγώ δεν τολμώ ούτε να πλησιάσω σε εκείνο το μοναστήρι. Βρίσκονταν εκεί 30 Άγιοι που με έχουν ρεζιλέψει. Με τους άλλους κάνω πόλεμο, με αυτούς όχι. Με έχουν κάψει, τους φοβάμαι, όχι, μη με στέλνεις εκεί». Πληροφορημένος όμως τώρα ο Όσιος και από τον ίδιο τον δαίμονα για την αρετή και την πνευματική δύναμη των αδελφών του Σπηλαίου, έδωσε πιο επίμονα και πιο αποφασιστικά την εντολή να τον οδηγήσουν εκεί. Οι συγγενείς του δαιμονισμένου ήξεραν ότι ποτέ δεν είχαν πάει στα Σπήλαια και ότι όλοι οι μοναχοί του ήταν άγνωστοι. Καθώς πήγαιναν λοιπόν προς τη μονή, τον ρωτούσαν: «Ποιους μοναχούς φοβάσαι?» Καθώς γνωρίζουμε, σήμερα στο μοναστήρι ζουν 180 καλόγεροι. Ποιοι είναι αυτοί οι 30 που σε έχουν κάψει? Ο δαιμονισμένος τότε ανέφερε ένα-ένα τα ονόματα των 30 αδελφών και πρόσθεσε: «Αυτοί οι 30 μπορούν να με διώξουν σαν σκόνη, ακόμα και με έναν τους λόγο. Τότε να σε κλείσουν στο σπήλαιο και με τα λείψανα των πεθαμένων μοναχών», είπαν οι άλλοι. «Και νομίζω ότι μπορώ να κάνω πόλεμο με τους νεκρούς», αποκρίθηκε ο δαιμονισμένος. «Εκείνοι είναι αυτοί απολέμητοι και έχουν μεγάλη παρησία στο Θεό. Αδιάκοπα προσεύχονται για τους μοναχούς των Σπηλαίων, για τους ανθρώπους που προστρέχουν σε αυτούς. Αν πάντως θέλετε να δείτε τη δύναμή μου, φέρτε με στο μοναστήρι. Γιατί εκτός από τους 30 που σας κατονόμασα, με όλους τους άλλους μπορώ να παλέψω». Μα καθώς πλησίασε στη μονή, ο δαιμονισμένος έπεσε σε κρίση. Τώρα σαν εκστατικός και κεραυνοχτυπημένος, χωρίς επικοινωνία με το περιβάλλον. Από το στόμα του έβγαιναν παράξενες και ακατανοητές φράσεις. Ένα συνοθήλευμα από εβραϊκές, λατινικές και ελληνικές λέξεις. Και μετά, ό του θαύματος. Ακριβώς μπροστά στην πύλη του μοναστηρίου, το κάθαρτο πνεύμα τον οδήγησε, τον άφησε και έγινε καπνός. Ο ταλαιπωρούμενος άνθρωπος συνήλθε και έδειξε να έχει απαλλαγεί οριστικά από τη δαιμονική τυραννία. Δοξάζοντας το Θεό, εκείνος και οι συνοδοί του μπήκαν στη μονή και πήγαν στη μεγάλη εκκλησία της για να τον ευχαριστήσουν. Ο ηγούμενος πληροφορήθηκε το γεγονός και ήρθε στο ναό με μερικούς αδελφούς. Ωστόσο, ο θεραπευμένος άνθρωπος δεν γνώριζε ούτε τον ηγούμενο ούτε κάποιον άλλον από τους 30 μοναχούς που τα ονόματά τους είχε αναφέρει στη διάρκεια της δαιμονοπληξίας του. «Ποιος έκανε καλά και πώς?» τον ρώτησαν με ενδιαφέρον. Και εκείνος, δείχνοντα τη θεματουργική εικόνα της συμπαραγής Θεοτόκου, είπε: «Στην είσοδο της μονής μας προϋπάντησαν οι 30 Αγίοι Πατέρες με αυτή την εικόνα. Μόλις την αντίκρισα, θεραπεύτηκα». Τα παθήματα του δασκάλου. Βρίσκεται στο βιβλίο Δανιήλ Γέροντος Κατουνιακιώτου, Αγγελικός Βίος, έκδοση Ιεράς Μοναστικής Αδελφότητος Δανιηλαίων Αγιώρος, Θεσσαλονίκη, 1981. Μια μέρα του 1893 έφτασε στην καλύβα του γέροντα Δανιήλ, που εκοιμήθη το 1929, στα κατουνάκια του Αγίου Όρους, ένας δάσκαλος από τα μέρη του Ολύμπου, που λεγόταν Νικόλαος. Φαινόταν άνθρωπος σπουδαίος, με πλατιά μόρφωση, πρικισμένος με πολλά χαρίσματα, αλλά και κοσμημένος με πνευματική σοφία. Ο θεοφώτιστος γέροντας όμως, μετά τις πρώτες συζητήσεις, διέκρινε στα κατάβαθα της ψυχής του μια μεγάλη σκιά, με ένα κρυφό σαράκι που τον έτρωγε και τον βασάνιζε. Εντυπωσιασμένος ο δάσκαλος από την υποβλητική ατμόσφαιρα της ογυρητικής ερήμου και αποπλισμένος από την αγάπη του γέρο Δανιήλ, δεν άργησε να ανοίξει μπροστά του όλη την καρδιά. Ήταν κάτι που έκανε για πρώτη φορά. «Από τότε που τελείωσα τις σπουδές μου στη Θεσσαλονίκη», είπε, «και διορίστηκα στη γερμανική σχολή, πήρε την απόφαση να ζήσω μια χριστιανική ζωή. Άρχισα λοιπόν να μελετώ με ζήλο την Αγία Γραφή, να προσεύχομαι θερμά και να κάνω αυστηρές νηστείες.
Μια νύχτα, καθώς προσευχόμουν με δάκρυα μπροστά στην εικόνα της Παναγίας, βλέπω μια πύρινη φλόγα να ξεπηδάει από την Άγια Μορφή, να μπαίνει μέσα μου και να με πλημμυρίζει με ανέκφραστη χαρά. Από τότε ο Κύριος Ιησού Χριστέ ελέησόν με δεν έλειπε από την καρδιά μου. Με τις συνεχείς και πολύ ωραίες προσευχές που ακολούθησαν καθάρισε ο νους μου και έγινε να βλέπει συχνά στον ύπνο και στον ξύπνο διάφορα οράματα. Έτσι κάποτε μου παρουσιάστηκε ένας αστραφελός άγγελος και μου είπε: «Με έστειλε ο Θεός για να είμαι παντοτινός βοηθός σου. Πρέπει όμως και εσύ να μην σταματήσεις τις νηστείες και τις προσευχές σου». Τα λόγια του τα δέχτηκα σαν από το στόμα του Θεού, γι' αυτό επιδόθηκα με περισσότερο ζήλο στην προσευχή και στην νηστεία. Έφτασα στο θυμίο να κοιμάμαι 1 ώρα μόνο την ημέρα και να τρώω 2 φορές την εβδομάδα ξερό ψωμί και νερό. Συχνά στις τομολονύχτες προσευχές μου κρατούσα την Αγία Γραφή στα χέρια μου και παρακαλούσα το Θεό να μου αποκαλύψει τις οράσεις του Ισαΐα και του Ιζεκήλ και των άλλων προφητών, να μου φανερώσει τα γεγονότα που περιγράφει στην Αποκάλυψη ο Ευαγγελιστής Ιωάννης. Και πραγματικά έπεφτα αμέσως σε έκσταση και έβλεπα όλες αυτές τις θεωρίες για τις οποίες παρακαλούσα τον Κύριο. Καλά το διέκοψε ο Ιορδανήλ. Πού τον παρακολουθούσε με ενδιαφέρον? Όλα αυτά τα εξομολογήθηκες ποτέ σε κανένα πνευματικό? Όχι, εσύ είσαι το πρώτος που τα μαθαίνει. Και αυτό γιατί πολλές φορές μου παρουσιαζόταν ο Χριστός και μου έλεγε: «Πρόσεχε, να μην τα πει σε κανέναν». Σήμερα η πνευματική δεν είναι διακριτική και υπάρχει φόβος να σε βλάψουν. Ο γέροντας είχε παρατηρήσει από τις πρώτες στιγμές στα μάτια του συνομιλητή του ότι ήταν λατωματικά και το αριστερό του χέρι καμένο με 3 μόνο δάχτυλα. Θεώρησε λοιπόν τότε κατάλληλη στιγμή να ζητήσει εξηγήσεις. Τα μάτια μου σχεδόν καταστράφηκαν γιατί ήμουν υποχρεωμένος, καθώς με πρόσταξε ο άγγελος, να στέκομαι 2 ώρες κάθε μεσημέρι και μάλιστα το καλοκαίρι κάτω από τον ήλιο, κοιτάζοντας τον σταθερά. Από τον πύρινο δίσκο του έβλεπα να βγαίνουν αναρρύθμιτοι άγγελοι και άγιοι, κάθε μέρα και διαφορετικοί. Αντικρίζοντάς τους χαιρόμουν και ασταμάτητα έκανα το σταυρό μου. Μολονότι από τα μάτια μου πονούσαν φοβερά, έτρεχαν καυτά δάκρυα. Εγώ συνέχισα απτόητος να κοιτάζω τον ήλιο. Πάνω απ' όλα έβαζα την υπακοή στον άγγελό μου. Αυτός με είχε προστάξει παλαιότερα να διαβάζω κάθε νύχτα όρθιο στην Παλιά Διαθήκη, κρατώντας στο αριστερό μου χέρι μια αναμένη λαμπάδα, και όταν η λαμπάδα θα φτάσει στο κάτω μέρος να τη σβήσω. Έτσι και έκανα. Μια νύχτα λοιπόν, ξημερώντας το Αγίου Σπυρίδωνος, ενώ κρατούσα τη λαμπάδα, έλαμψε ξαφνικά το δωμάτιό μου. Και να, μου παρουσιάζεται ο Άγιος Σπυρίδων, ολόραμπρος, και μου λέει: «Χαίρε, αθλητά Νικόλαε. Πολύ σε ευχαριστώ για την ευλαβία που μου δείχνεις. Απόψε θέλω να λάβεις μαρτυρικό στεφάνι. Αυτή η λαμπάδα που θα κρατάς αν λιώσει και φτάσει ως την παλάμη, μην τη σβήσεις. Συνέχισε να τη βαστάς σφιχτά και ας φαίνεται να σου. Εσύ στάσου Ανδρέος και θα νικήσεις τον πανούργο διάβολο». Αυτά είπε ο Άγιος και εξαφανίστηκε. Εγώ βάλθηκα αμέσως να εκπληρώσω με ακρίβεια την εντολή του. Όταν λοιπόν η λαμπάδα τελείωσε και η φλόγα άρχισε να μου καίει την παλάμη, έκανα υπομονή πιστεύοντας ότι πρόκειται για μαρτύριο. Στην αρχή μάλιστα δεν πονούσα, αλλά νιώθε μια άρρητη ευωδία. Όταν όμως οι πληγές από τα εγκάβματα μεγάλωσαν και άρχισαν να τρέχουν διάφορα υγρά, οι πόνοι έγιναν φρικτοί. Τότε ήταν που άκουσα μια φωνή: «Γλύφε την ύλη που τρέχει από το καμένο χέρι σου, γιατί αυτή ισοδυναμεί με θεία μετάληψη». Ο ταλέπορος Νικόλαος συνέχισε επί ώρες να διηγείται τη μία μετά την άλλη πλάνες του, και ο Γεροδανήλ τον άκουγε υπομονετικά. Τελείωσε με την δεύτερη πλάνη, την οποία τον έριξε ο πονηρός στην άρνηση της πίστεως. Μια μέρα μου παρουσιάστηκε ο ίδιος ο Χριστός και μου είπε: «Παιδί μου Νικόλαε, ένα πράγμα σου λείπει ακόμα για να φτάσει στην τελειότητα. Κάνε και τούτο και πολύ θα με ευχαριστήσεις. Το βάπτισμα που σου έδωσαν οι γονείς σου δεν είναι γνήσιο, οι πατέρες Εκκλησίας. Δυστυχώς αλλίωσαν το αρχικό βάπτισμα που παρέλαβαν από τους Αγίους Αποστόλους. Πήγαινε λοιπόν στη Θεσσαλονίκη και ραντίσου από τους Γερμανούς διαμαρτυρωμένους που διασώζουν μέχρι σήμερα ανώθευτη την Αποστολική παράδοση. Χωρίς το παραμικρό δισταγμό, επισκέφτηκα σύντομα τους Προτεστάντες στο Γερμανικό Νοσοκομείο της Θεσσαλονίκης. Τους μίλησα για την οπτασία μου και εκείνοι πρόθυμα με βάπτισαν με τη δική τους τάξη. Από τότε όμως πολλά ερωτήματα άρχισαν να στριφογγυλίζουν στο λογισμό μου και ένα βάρος ασήκωτο να με πλακώνει στα σωδικά μου. Δεν άντεξα, πήρε την απόφαση και ήρθα στον αγιασμένο τούτο τόπο, μήπως και βρω τη λύτρωση. Είχαν συμπληρωθεί 6 ολόκληρες ώρες από τη στιγμή που ο Νικόλαος άνοιγε την πόρτα της καρδιάς του στον σοφό και διακριτικό γέροντα των Κατουνακίων. Το πρώτο βήμα για την απελευθέρωσή του πραγματοποιήθηκε. Ο Γεροδανήλ τον κράτησε κοντά του 2 μέρες και του φανέρωσε τις εχθρές του πλάνες, χρησιμοποιώντας την κοινή λογική, πολλά γεωγραφικά επιχειρήματα, πατερικά παραδείγματα και γνώμες. Ο Νικόλαος πίστηκε, εξομολογήθηκε τα κρέματά του σε πνευματικό και δέχτηκε το Άγιο Χρίσμα. Έτσι λυτρώθηκε από την σατανική κυριαρχία.
Ο μάγος Βεργίνιος. Η διήγηση βρίσκεται στο βιβλίο του Νικηφόρου Πρεσβυτέρου, Όσιος Ανδρέας ο Διαχριστών Σαλός, έκδοση Ιεράς Μονής Παρακλήτου Οροπός Αττικής, 2002. Στα χρόνια του Λέων 1986 με 912, κάποιος στην Κωνσταντινούπολη, περιφερόντας την ιερότητα του μυστηρίου του γάμου, άρχισε να ζει άσωτα και ακόλαστα. Η θεοφοβούμενη γυναίκα του έλειωσε από τον θλίψη της. Προσπαθώντας όμως να συνεφέρει τον σύζυγό της, κατέφυγε στον διαβόητο μάγο Βεργίνιο. Γύρω του ήταν πολλοί όταν τον επισκέφθηκε. Καθένας έπαιρνε απάντηση στο πρόβλημά του και έφευγε. Όταν ήρθε η σειρά της, κάθισε και άρχισε να το εκμυστηρεύεται τον πόνο της. Ο άντρας μου έχει παραδοθεί στην αμαρτία, γυρίζει από καταγόγιο σε καταγόγιο και ξανεμίζει την περιουσία μας με θεατρίνες και πόρνες. Ήρθα σε σένα γιατί έμαθα ότι έχει σώσει πολλούς. Βοήθησέ με αν μπορείς και εγώ θα σε ανταμείψω όσο γίνεται καλύτερα. Μην ανησυχείς καθόλου, της απάντησε εκείνος. Εγώ θα τον κάνω να μην βλέπει γυναίκα άλλη. Μπορώ να τον οδηγήσω και στο θάνατο. Μπορώ να τον παραδώσω και σε πονηρό πνεύμα. Διάλεξε τι θέλεις να κάνω από όλα αυτά. Τίποτα άλλο δεν θέλω, κυρία μου, παρά μόνο να επιστρέψει κοντά μου σαν καλός και πιστός σύζυγος. Γι' αυτό να είσαι βέβαιη. Πήγαινε τώρα στο σπίτι και ετοίμασε μου καντήλι, νερό, λάδι, λαμπάδα, μια ζώνη και φωτιά. Την Τετάρτη θα σε επισκεφτώ. Ο μάγος, πληροφορημένος από τον διάβολο που γνωρίζει το μέλλον της, της φανέρωσε πριν φύγει. Το παρελθόν της το φανέρωσε πριν φύγει, έτσι και τις αμαρτίες που είχε κάνει στην νεανική της ηλικία, και έτσι της επιβεβαίωσε τη δύναμή του. Η γυναίκα έφυγε τρομοκρατημένη, αλλά και με την ελπίδα ότι θα ξανακερδίσει την αγάπη του σύζυγού της. Την Τετάρτη ο Βεργίνιος ήρθε στο σπίτι της, ζήτησε το λάδι και το νερό, το έβαλε στο καντήλι, πήρε τη λαμπάδα, άναψε το καντήλι και το έβαλε μπροστά στις εικόνες. Όλα τα έκανε με φαινομενική ευλάβεια. Τέλος πήρε τη ζώνη, ψιθύρισε κάτι, έκανε 4 κόμπους και την έδωσε στη γυναίκα να την ζωστεί κατάσαρκα. Δώσε μου τώρα, της λέει, ένα χρυσό νόμισμα για να το μοιράσω στους φτωχούς για τη σωτηρία της ψυχής σου. Εκείνη πρόθυμα το έδωσε και υποσχέθηκε να του δώσει κι άλλα χρήματα αν τη βοηθούσε στο πρόβλημά της. Πραγματικά ο άντρας της από τότε σταμάτησε τις παράνομες σχέσεις. Αγαπούσε μόνο τη γυναίκα του και φρόντιζε για τις ανάγκες του σπιτιού τους. Δεν πέρασε όμως πολύ καιρός και άρχισε η γυναίκα να δέχεται δαιμονικές επιθέσεις. Το πονηρό πνεύμα ζητούσε την ανταμοιβή του, εφόσον εκείνη πρώτη κατέφυγε σε αυτό. Εμφανιζόταν στον ύπνο της, άλλοτε σαν γέρος αράπης που την καλούσε σε ερωτοτροπίες και άλλοτε σαν μαύρος και αδιάτροπος σκύλος που τη φιλούσε στο στόμα. Ανήσυχε και απορούσε γιατί της συνέβαιναν. Πώς έβλεπε τόσο άσχημα και ιδιαστικά όνειρα, πώς ο διάβολος είχε αποκτήσει τόσο θάρρος μαζί της. Με τον καιρό η κατάσταση χειροτέρεψε, η δυστυχισμένη γλίτωσε από μία συμφορά και έπεσε στην άλλη. Έβλεπε πως γέμιζε από στρες επιθυμίες και πως έτρωγε βατράγους, φίδια και άλλα σιχαμερά περπετά. Δεν κοιμήθηκε ποτέ ήσυχα. Δεν ξύπνησε ποτέ χωρίς ταραχή, τρόμο και αηδία. Άρχισε τότε να σκέφτεται και το Θεό. Άρχισε να προσεύχεται θερμά και να νηστεύει. Και ο φιλάνθρωπος Κύριος δεν την περιφρόνησε. Πάνω στην αμηχανία της θυμήθηκε τον ενάρο του γείτονά της, Επιφάνιο. Ο Επιφάνιος ήταν υποτακτικός του Όσιου Ανδρέα του Διαχριστού Σαλού, που εκείνα τα χρόνια ευαρεστούσε το Θεό με τα υπέρλογα πνευματικά του παλέσματα. Επισκέφτηκε λοιπόν η παλαιότερη γυναίκα τον Επιφάνιο και του εξωστερούσε με κάθε λεπτομέρεια τη συμπεριφορά της, τη συμφορά της. Εκείνος πάλι κατέφυγε στον Όσιο Ανδρέα. Εξήγησε μου, πάτερ, τι ήταν το καντήλι και το λάδι με τους 4 κόμπους, τι ήταν το νερό και το λάδι και η λαμπάδα. Και ο διάβολος χρησιμοποίησε, γιατί ο διάβολος χρησιμοποίησε αυτά και τον μάγο για να κυριαρχήσει πάνω στη γυναίκα. Αφού με ρωτάς θα το εξηγήσω όλα, απάντησε ο Όσιος Ανδρέας. Ο διάβολος έχει τη συνήθεια πρώτα να διώχνει τη χάρη του Θεού από τους ανθρώπους και ύστερα να μπαίνει μέσα τους ανεμπόδιστα. Η Θεία Χάρη δεν φεύγει επειδή φοβάται το διάβολο, αλλά επειδή αποστρέφεται και συχαίνεται τη δυσοδεία της αμαρτίας. Ο διάβολος δεν οδηγεί τον άνθρωπο στην αμαρτία τυραννικά. Απλώς τον πειράζει, τον ερεθίζει και του φέρνει πονηρούς λογισμούς. Αν ο άνθρωπος υποχωρήσει τη σατανική πρόκληση και πέσει στην αμαρτία, ο διάβολος αποκτά δικαιώματα πάνω του και η Θεία Χάρη φυγαδεύεται. Κάτι παρόμοιο έγινε και με την δυστυχισμένη γυναίκα. Τη φθόνησε ο διάβολος, επειδή ήταν ευσεβής και σεμνή και θέλησε να την υποδουλώσει. Χρησιμοποίησε στην αρχή την ασωτεία του συζύγου της για να την οδηγήσει στο Βεργίνιο. Κατάφερε έπειτα να του δώσει η ίδια με τη θέλησή της τα απαραίτητα για τη μαγεία. Προσπάθησε μετά να απομακρύνει από πάνω της τη χάρη του Αγίου Βαπτίσματος. Χρησιμοποίησε έτσι ο μάγος Βεργίνιος το καντήλι αντί για κολυμβήθρα
το νερό αντί για το αγιασμένο νερό της βαπτίσεως, το λάδι αντί για το αγιασμένο μύρο, τη λαμπάδια και τη φωτιά αντί για τα κεριά που έκαιγαν την ώρα του μυστηρίου. Όσο για τους κόμπους της ζώνης, εκεί έδεσε το διάβολο και πρόσταξε τη γυναίκα να τη ζωστεί κατάσαρκα και να έχει το διάβολο συνέχεια τυλιγμένο στη μέση της. Ας έχει δόξα το όνομα του Θεού που όλα σου τα φανέρωσε, είπε ο Επιφάνιος στον Όσιο. Γνώριζε ο μοναχός τις αμαρτίες του και που ακόμα νέα τα είχε κάνει. Δεν ξέρεις, αποκρίθηκε ο Όσιος, πως οι δαίμονες παρακολουθούν όλους τους χριστιανούς. Γι' αυτό ακριβώς γνωρίζουν τα έργα τους και τα αποκαλύπτουν στα όργανά τους, τους μάγους. Ο ευσεβής νέος άκουσε με θαυμασμό τα λόγια του Οσίου και δόξασε πάλι τον Θεό που φανέρωσε στους Αγίους του τα έργα του διαβόλου και ελευθερώνει τα πλάσματά του από τις παγίδες του πονηρού. Στο τέλος ο Όσιος του σύστησε να καταστρέψουν οτιδήποτε χρησιμοποίησε ο μάγος. Πραγματικά μόλις έκαψαν τη ζώνη με τους 4 κόμπους και έσπασαν το καντήλι, η γυναίκα γλίτωσε από τη δαιμονική επίρρεια. Ο Παρμπανίκος ο μάγος βρίσκεται στο βιβλίο του Θεοδωρήτου Κύρου, Φιλόθεος Ιστορία, τεύχη Α-Β, Αθήνες, Καραμπέτσου, έκδοση Ιεράς Μονής και Χροβουνίου Τίνου, Αθήνε, 1974. Στις 24 Ιουνίου 1984 έζησα τα πιο συνταρακτικά γεγονότα της ζωής μου, που έγιναν η αφορμή της επιστροφής μου στον Χριστό. Την ημέρα εκείνη επισκέφτηκα μαζί με ένα φίλο μου, κάποιο θείο μου, τον Παρμπανίκο, που έμενε σε ένα ερημικό μέρος έξω από την Αύπακτο, στον Λιγιά, 100 χιλιόμετρα μακριά από την πατρίδα μου. Ο άνθρωπος αυτός, καθώς μου είχε πει ο φίλος μου, είχε υπερφυσικές δυνάμεις. Είχαμε λοιπόν σκοπό να τον πείσουμε να έρθει μαζί μας στο καζίνο για να μας λέει τα νούμερα που θα παίζουμε, έτσι ώστε να κερδίζουμε. Εκείνος όμως, μόλις του είπαμε το λόγο της επισκέψεώς μας, αρνήθηκε κατηγορηματικά. Ο Παρμπανίκος ήταν ξεκουστός μάγος, όπως έμαθα αργότερα. Τον επισκέπτονταν καθημερινά πάρα πολλοί άνθρωποι, είτε για να λύσει είτε για να δέσει μάγια, είτε για να τον συμβουλευτούν σε διάφορα προβλήματά τους. Καθόταν ότι είχε γιατρέψει πολύ κόσμο και ότι μπορεί να χωρίσει το πιο αγαπημένο ζευγάρι μέσα σε μια εβδομάδα. Κάμνιζε αριμενέως και είχε το δωμάτιό του γεμάτο εικόνες και άλλα αντικείμενα που το ονόμαζε εργαστήριο. Εκεί μέσα έκανε τα μαγικά του. Από τους επισκέπτες έβγαζε πολλά χρήματα, με αποτέλεσμα να είχε κάνει τεράστια περιουσία. Με πήρε παράμαρα και μου αποκάλυψε ορισμένα πράγματα της προσωπικής μου ζωής, κάνοντας μου έτσι επίδειξη των ικανοτήτων του. Με συμβούλεψε ότι ήταν καλύτερα να μην παντρευτώ, αλλά να κυνηγάω ωραίες γυναίκες. Όταν το ρώτησα πού οφείλεται η δύναμή του, μου απάντησε ότι είχε ένα βλήμα μέσα του. Αλλά δεν μου εξήγησε περισσότερα. Στην πραγματικότητα είχε ένα δαίμονα μέσα του. Αμέσως μετά μάντεψε ότι είχα ασχοληθεί με έναν. Πάψε να τσιγκλά στα πνεύματα, γιατί μπορεί να σε πετάξουν έξω από το παράθυρο. Εγώ τότε του ρώτησα φοβισμένος, τι πρέπει να κάνω όταν έρχονται τα πνεύματα? Να τα βρίζεις και αν δεν φεύγουν να. Μου είπε μια αστρή κουβέντα. Στο μεταξύ άρχισα να προβληματίζομαι. Αν και όλοι τον θεωρούσαν πολύ καλό άνθρωπο, εμένα κάτι δεν μου άρεσε πάνω του. Εκείνος όμως φαίνεται πως διάβαζε τη σκέψη μου και πιάνοντας με φιλικά από το σαγόνι μου λέει: Αγόρι μου, γιατί αμφιβάλλεις για μένα? Και αμέσως κούνησε το χέρι του μπροστά στο πρόσωπό μου. Ένιωσα τότε την παλάμη του να περνάει μέσα στο μυαλό μου και να μου σβήνει όλες μου τις αμφιβολίες που είχα. Από εκείνη τη στιγμή ήταν πρωί μέχρι το απόγευμα της ίδιας μέρας. Τον θεωρούσα άγιο που βοηθάει τον κόσμο. Το απόγευμα όμως ξανασκέφτηκα με την ησυχία μου όλα τα γεγονότα και κατέληξα στο συμπέρασμα ότι ο Παρμπανίκος κάθε άλλο παρά άγιος ήταν. Τότε ένα κακό προαίσθημα άρχισε να με κυριεύει. Κατά τις 10 το βράδυ γύριζα σπίτι μου. Μόλις μπήκα μέσα, ένα παγερό ρεύμα αέρα με διαπέρασε ολόκληρο, ενώ οι τροχές μου σηκώνονταν όρθιες. Αμέσως άρχισα όπως με είχε συμβουλέψει ο μάγος να βρίζω. Φύγε τρισκατάρατε, φύγε. Την ίδια στιγμή ένα τριχύλα σταμάτησε. Ανεβαίνω στον πρώτο όροφο, μπαίνω στο δωμάτιό μου και αμέσως επαναλαμβάνω το ίδιο ακριβώς φαινόμενο. Έβρισα και πάλι σχρά, οπότε και πάλι σύχασαν όλα. Ο φόβος όμως είχε αρχίσει να με κυριεύει για τα καλά. Ασυναίσθητα, χωρίς να ξέρω το γιατί, έβρισκα στο δωμάτιο της μητέρας μου. Βρήκα μια καινή διαθήκη, την έβαλα κάτω από το μαξιλάρι μου και βιάστηκα. Έφυγα από το σπίτι. Έμεινα στην πλατεία μέχρι αργά το βράδυ, μη ξέροντας τι να κάνω. Τελικά πήρε την απόφαση να γυρίσω στο σπίτι και ας γινόταν ό,τι ήθελε. Μάλιστα έγραψα σε ένα μπλοκάκι τα παρακάτω λόγια. Σήμερα είναι Κυριακή, 24 Ιουνίου 1984. Θα πολεμήσω το κακό και το καλό που υπάρχουν μέσα μου. Θα δώσω τη μεγάλη μάχη με τον Σατανά και ελπίζω να νικήσω. Τα έγραψα να υπάρχουν γιατί φοβόμουν ότι μπορεί ακόμα και να πέθαινα.
Επιστρέφω λοιπόν στο σπίτι μου. Μπαίνω μέσα, τίποτα. Ανεβαίνω πάνω, τίποτε. Πέφτω στο κρεβάτι. Τίποτε, χωρίς καμία ενόχληση. Ο φόβος όμως υπήρχε ακόμα. Χωρίς να το πολύ καταλάβω, βρέθηκα να διαβάζω την Καινή Διαθήκη. Ύστερα από λίγο άρχισα να νηστάζω, λησμόνισα τα πάντα για τους δαίμονες και αποκοιμήθηκα. Εκεί που κοιμόμουν γύρω στις 4 η ώρα το πρωί, άκουσα μια φωνή να μου ψιθυρίζει στα αυτή. Hey. Ξύπνησα αμέσως, κοίταξα γύρω μου, αλλά δεν είδα κανέναν παρά μόνο σκοτάδι. Όνειρο θα ήταν, συλλογίστηκα. Βοηθώ. Σύντομα όμως ακούω και πάλι την ίδια φωνή. Κοιμάσαι κάθαρμα, Τώρα θα σε κανονίσω εγώ. Την ίδια στιγμή μια όρατη δύναμη άρχισε να με κοπανάει πάνω κάτω. Από ένστικτο έκανα να πεταχτώ από το κρεβάτι, σηκώνοντας τα χέρια μου, και αμέσως κάτι σαν αέρινα σκοινιά ήρθαν με υπερβολική ταχύτητα και μου τα έδεσαν. Πήγα να φωνάξω και ένα αέρινο χέρι ήρθε και μου έφραξε το στόμα. Κάποιος με είχε παγιδέψει σαν ένα μαγνητικό πεδίο και συγχρόνως με χτυπούσε πάνω κάτω, μαζί με το κρεβάτι. Τότε, χωρίς κι εγώ να πολύ καταλάβω, πως γεμάτος απόγνωση φώναξα μέσα από την καρδιά μου. Ιησού, διώξε το σατανά. Αμέσως τι θαύμα. Ακούστηκε ένας δυνατός κρότος και ελευθερώθηκα. Τα πάντα σταμάτησαν. Σηκώθηκα από το κρεβάτι και άναψε το φως. Στο μεταξύ ήρθε στο δωμάτιο και η μητέρα μου ανήσυχη. Σταυροκοπήθηκε και μείναμε άγρυπνοι μέχρι το πρωί. Όλη τη βδομάδα από τον φόβο μου έμεινα ξάγρυπνο στα βράδια και κοιμόμουν την μέρα. Πάντως από την τρομακτική αυτή εμπειρία έβγαλα τότε 2 σημαντικά συμπεράσματα. Πρώτον, ότι υπάρχουν οι δαίμονες, αφού τους ένιωσα, που με άρπαξαν, και έπειτα ότι υπάρχει και ο Ιησούς Χριστός, ο οποίος μας βοηθάει και μας σώζει από τα πονηρά πνεύματα όταν τον επικαλούμαστε. Αυτή ήταν η αρχή της επιστροφής μου στον Χριστό. Τον Μπαρμπανίκο δεν ξαναπήγα. Ασυναίσθητα τον φοβόμουν. Αργότερα κατάλαβα ότι ήταν ένας μάγος, ένας λύκος με μορφή προάτου, όπως έλεγε το Ευαγγέλιο. Συνεργαζόταν με τους δαίμονες και έναν μάλιστα από αυτούς τον είχε μέσα του, ώστε να του λέγει τα πάντα για τους ανθρώπους. Ύστερα από καιρό πληροφορήθηκα και ένα πάθημά του. Είχε λύσει τα μάγια που είχε κάνει σε έναν πελάτη του κάποιος άλλος μάγος της περιοχής. Τότε αυτός ο άλλος μάγος, περισσότερο δυνατός από τον Μπαρμπανίκο, θύμωσε και του έστειλε τους δαίμονες να του δέρνουν κάθε εβδομάδα κατά διαστήματα τόσο πολύ, ώστε να τρέχει αίμα από τη μύτη του και το στόμα του. Έγραφη άρνηση του Χριστού. Στο βιβλίο Μέγας Συναξαρεστής του Δουκάκη Κωνσταντίνου. 1 έως 12 εν Αθήνες, 1889 έως 1896. Στα χρόνια του Μεγάλου Βασιλείου, δηλαδή που βίωσε το 379, ζούσε στην Κεσάρια ο Ευσεβής γέροντας Προτέριος. Αυτός είχε μία 15χρονη μονάχο κόρη, πολύ όμορφη, που την ερωτεύτηκε παράλληλα κάποιος υπηρέτης του. Ο νέος, μη έχοντας άλλο τρόπο για να της αγινέψει, κατέφυγε σε έναν ειδωλολάτρη μάγο. «Κάνε την κόρη του άρχοντα», είπε, «και θα γίνω δούλος σου. Ό,τι θέλεις θα σου δώσω». «Δεν ζητάω πολλά», αποκρίθηκε ο μάγος. «Η έγγραφη άρνηση του Χριστού μου φτάνει για να ικανοποιήσω την επιθυμία σου. Και το λέω και το γράφω, προσφερνιέμαι τον Χριστό μόνο να κερδίσω την κοπέλα». «Καλά λοιπόν, θα σου δώσω ένα γράμμα. Τα μεσάνυχτα θα πας ένα ειδωλολατρικό μνήμα, θα υψώσεις στον αέρα το γράμμα και θα επικαλεστείς τους δαίμονες. Αυτοί θα έρθουν και θα σε αρπάξουν και θα σε μεταφέρουν ένα αέρια στον αρχηγό τους, που τους κάνει ό,τι τους ζητήσεις». Πραγματικά του έδεσε ένα γράμμα με τον ακόλουθο περιεχόμενο. «Επειδή αναγνωρίζοντας σε ως Κύριο και εξουσιαστή μου, εκτελώ πάντοτε θέλημά σου, μεταστρέφω δηλαδή τους χριστιανούς από την πίστη του Χριστού και τους οδηγώ στη δική σου πίστη. Γι' αυτό σου στέλνω και τον ερωτοκτυπημένο του το νέο. Σε παρακαλώ να ικανοποιήσεις το αίτημά του για να δουν οι άνθρωποι τη δύναμή σου και να προστρέφουν σε σένα». Ο νέος έκανε ό,τι του είπε ο μάγος. Πήγε στον τάφο ενός ειδωλολάτρη, ύψωσε το γράμμα στον αέρα και επικαλέστηκε τους δαίμονες. Αμέσως εκείνοι φάνηκαν μπροστά του και του είπαν: «Αν θέλεις να πραγματοποιηθεί η επιθυμία σου, ακολούθησέ μας». Τον οδήγησαν φανταστικά βέβαια στον αρχηγό του, τον διάβολο, που καθόταν σε ένα μεγαλόπρεπο θρόνο. Ο νεαρός υπηρέτης του έδωσε το γράμμα του και μόλις το διάβασε τον ρώτησε: «Πιστεύεις σε μένα?» «Ναι, πιστεύω», αποκρίθηκε ο νέος. «Απαρνιέσαι τον Χριστό?» «Ναι, τον απαρνιέμαι». «Αχ, εσείς οι χριστιανοί είστε αχάριστοι», παραπονέθηκε ο διάβολος. «Όταν έχετε κάποια ανάγκη, έρχεστε σε μένα. Και όταν ικανοποιηθεί η επιθυμία σας, με αφήνετε και γυρίζετε στον Χριστό, που είναι φιλάνθρωπος και σας δέχεται πάλι. Γι' αυτό θα κάνω ό,τι θέλεις, μόνο αν έγγραφα αρνηθείς την πίστη σου και το βάπτισμά σου, δηλώνοντας ότι στέργεις να κολλαστείς αιώνια μαζί μου». Ο ταλέπορος νέος, τυφλωμένος από τον έρωτα, έγραψε αμέσως αδίστακτα ότι απαρνιέται την πίστη και το βάπτισμά του. Μόλις έδωσε
στον διάβολο το γράμμα, η δαιμονική φαντασία διαλύθηκε και ο ίδιος βρέθηκε πάλι μπροστά στο ιδωλατρικό μνήμα. Δίχως χρονοτριβή, γύρισε στο σπίτι του αφεντικού του. Αμέσως ο Σατανάς προστάσισε τους υποτακτικούς του δαίμονες. Πηγαίνετε να διεγείρετε την κοπέλα σε επιθυμία του νεαρού. Και να, ύστερα από 2 μέρες, η κόρη άρχισε ξαφνικά να κραυγάζει σαν τρελή και να ζητάει τον υπηρέτη για άντρα της. Ή θα μ' αφήσετε να τον παντρευτώ, έλεγε στον προτέριο και τη γυναίκα του, ή θα σκοτωθώ. Και δεν περιορίστηκε στις απειλές. Κάμποσες φορές πάνω στην αλοφροσύνη της, προσπάθησε. Αφού είδαν και απόειδαν οι γονείς της, αποφάσισαν ύστερα από σχετικές συμβουλές φίλων τους να κάνουν το γάμο. Έτσι, με τη συνέργεια δαιμόνων έγινε το θέλημα του νέου. Από τότε όμως αυτός ούτε στην εκκλησία πήγαινε, ούτε κοινωνούσε, ούτε το σταυρό του έκανε. Το παρατήρησε αυτό η γυναίκα του, που είχε πια ηρεμήσει, αλλά δίσταζε να του μιλήσει. Το παρατήρησαν όμως και κάποιοι χριστιανοί γείτονες και είπανε μια μέρα ξεκάθαρα: «Ο άντρας σου δεν είναι χριστιανός». Τότε πια δεν άντεξε και τον ρώτησε: «Μήπως δεν είσαι χριστιανός? Τόσες Κυριακές πέρασαν και ποτέ δεν πήγες στην εκκλησία για να κοινωνήσεις ή έστω να λειτουργηθείς. Ούτε και στο σταυρό σου είδα να κάνεις ποτέ. Εγώ όμως σε παντρεύτηκα νομίζοντας πως είσαι χριστιανός. Έλα λοιπόν να πάμε μαζί στην εκκλησία, ιδάλλως θα χωρίσουμε». Ο νέος τα χρειάστηκε. Κατάλαβε οδίστηκε ότι δεν μπορούσε να φυλάει όλο το φοβερό μυστικό του. Έτσι αναγκάστηκε να το αποκαλύψει στη γυναίκα του. «Εγώ της είπε με συντραβή για την αγάπη σου, έφτασα στην άρνηθη, έγραφτη άρνηση του Χριστού. Γι' αυτό δεν μπορώ να μπω στην εκκλησία, μήτε να κοινωνήσω. Συμφορά που με βρήκε και ξέσπασε η γυναίκα, τι θα κάνω τώρα?» Κλαίγοντας απανικόρητα, βγήκε από το σπίτι της. Σε ποιον άλλο να έλεγε τον πόνο της παρά στον καλό πειμενάρχη της Κεσάριας και στοργικό παρηγορητή όλων του δυστυχισμένους, τον Άγιο Βασίλειο. Με ματρικό ενδιαφέρον και βαθιά συμπόνια άκουσε ο ιεράρχης το δράμα των 2 νέων. «Πες στον άντρα σου να με επισκεφτεί οπωσδήποτε», είπε στη γυναίκα. «Με τη βοήθεια του Θεού θα τον γλιτώσουμε από τα χέρια του διαβόλου». Την ίδια κιόλας μέρα ο νέος παρουσιάστηκε στον Άγιο και με δάκρυα του εξομολογήθηκε όλη την αλήθεια. «Θέλεις να μετανοήσεις?» τον ρώτησε ο Μερίας Βασίλειος. «Θέλω, τίμιε δέσποτα, αλλά δεν μπορώ, γιατί αρνήθηκα με έγγραφο την πίστη μου». «Μη σε νοιάζει για την έγγραφη άρνησή σου, γιατί η μετάνοια και αυτήν ακόμα μπορεί να την αγριστέψει. Φτάνει να κάνεις ό,τι θα σου πω. Στο λαιμό σου κρέμεται η ψυχή μου, δέσποτα, ό,τι με συμβουλέψεις θα το κάνω». Τότε Άγιος τον έκλεισε σε ένα κελί και του είπε: «Μείνε εδώ, προσευχήσου και νήστεψε 3 μέρες και μετά θα έρθω να σε δω». Σε άλλο μέρος αποκρίθηκε και ο ίδιος ο Άγιος Βασίλειος, αποσύρθηκε, νηστεύοντας και παρακαλώντας το Θεό για τη σωτηρία του νέου. Την 3η μέρα πήγε και τον ρώτησε: «Πώς είσαι, παιδί μου?» «Δεν μπορώ, δέσποτα, να υπομείνω τις φωνές και τα χτυπήματα των δαιμόνων. Κρατούν την έγγραφη ομολογία μου και μου λένε: ό,τι κι αν κάνεις είναι μάταιο, γιατί σε έχουμε στα χέρια μας, έχουμε το γράμμα σου». «Μη φοβάσαι, παιδί μου», του καθησύχασε ο Άγιος, «μόνο πίστευε και θα σωθείς». Ύστερα, αφού του έδωσε ψωμί και νερό, τον άφησε και έφυγε. Σε λίγες μέρες τον επισκέφθηκε. «Τι κάνεις?» το ρώτησε. «Καλύτερα με τις ευχές σου, τώρα δεν βλέπω τους δαίμονες. Μόνο τις φωνές και τις απειλές τους ακούω από μακριά». «Δόξα τω Θεώ», αναφώνησε ο Άγιος. «Κάνε λίγο ακόμα υπομονή». Πριν φύγει, του άφησε πάλι ψωμί και νερό. Όταν συμπληρώθηκαν 40 μέρες από την έναρξη του εγκλισμού του νέου, ο Άγιος τον επισκέφθηκε για τελευταία φορά. «Τώρα πώς είσαι?» τον ρώτησε. «Με την αυχή σου, δέσποτα, πολύ καλά. Ούτε τις μορφές των δαιμόνων βλέπω πια, ούτε τις φωνές τους ακούω. Είδα μάλιστα τη νύχτα και ένα όραμα, ότι πάλεψες για χάρη μου με τον διάβολο και τον νίκησες». Αμέσως ο ιεράρχης ειδοποίησε τους απεσταλμένους του, τον κλήρο και το λαό, να συνεχθούν στην εκκλησία. Όταν μαζεύτηκαν, ανέβηκε στον άμβονα και τους είπε: «Παιδιά μου αγαπητά, ας ευχαριστήσουμε όλοι τον Κύριο γιατί βρέθηκε ένα χαμένο πρόβατο. Πρέπει όμως να κοπιάσουμε κι εμείς λίγο για την αγάπη του Χριστού. Ας αγρυπνήσουμε λοιπόν τη νύχτα τούτη και ας παρακαλέσουμε τον σωτήρα μας να ενελύσει το πλάσμα του». Πραγματικά έκαναν αγρυπνία με ψαλμοδία όλη τη νύχτα. Προσευχόταν με θερμά δάκρυα. Και το πρωί ο Άγιος Βασίλειος μπήκε να λειτουργήσει. Τότε ήρθαν οι δαίμονες για να αρπάξουν τον νέο. Εκείνος φοβήθηκε και έτρεμε. Και έτρεξε σαν στον Άγιο. «Ελέησέ με, δούλε του Θεού, ελέησόν με, γιατί θέλουν να με πάρουν οι δαίμονες», του φώναξε, τρέμοντας, πιασμένος από τα άμφιά του. Ο ιεράρχης στράφηκε στους δαίμονες και τους είπε αυστηρά: «Ανέσχυτη και μια ρίδα σας φτάνει η δική σας απώλεια, αλλά ήρθατε να αρπάξετε και τούτον εδώ, μέσα από το ναό του Θεού?» «Μας αδικείς, Βασίλη», αποκρίθηκε ένας δαίμονας, και η φωνή του ακούστηκε καθαρά από όλους τους χριστιανούς. «Ο Κύριος και ο Θεός μας να σε επιτιμήσει, δαίμονα», του είπε ο Άγιος. «Μας αδικείς, Βασίλη», φώναξε πάλι εκείνος. «Δεν πήγαμε εμείς αυτόν. Ο ίδιος ήρθε σε εμάς και αρνήθηκε θεληματικά την πίστη του. Να και η έγγραφη ομολογία του». «Ευλογητός ο Θεός», αναφώνησε ο Άγιος. «Ο πιστός τούτο λαός δεν θα κατεβάσει τα χέρια του αν
επιστρέψει στο έγγραφο. Αδελφοί, σηκώστε τα χέρια σας στον ουρανό και κράξτε το Κύριε Λέισον. Οι χριστιανοί σηκώσαν τα χέρια και για πολλή ώρα επαναλάμβαναν. Κύριε Λέισον, Κύριε Λέισον. Σε μια στιγμή είδαν το έγγραφο να έρχεται στον αέρα και να πέφτει απαλά στα χέρια του Αγίου. Ο ιεράρχης, αφού ευχαρίστησε το Θεό, ρώτησε τον Άγιο: να γνωρίσει το γράμμα σου? Ναι, Άγιε του Θεού, αυτό είναι, απάντησε εκείνος. Τότε ο Μεγάλος Βασίλειος το έσκησε σε μικρά κομματάκια και αφού τελείωσε τη θεία λειτουργία, μοίρωσε τον νέο, τον νουθέτησε και τον παρέδωσε στη γυναίκα του. Έφυγαν και οι δύο χαρούμενοι για το σπίτι τους, δοξάζοντας το Θεό.